σε ένα πρωτοφανές περιστατικό χρηματοοικονομικής απάτης. Η κατηγορητήρια απόφαση στην ποινική υπόθεση αριθμός 1120 140 5700 902 φωτίζει τις περίπλοκες και κακόβουλες επιχειρήσεις του Ρεβίτεν Σπάκοφ και της Λίντα Αφανασιάδου, η εγκέφαλη πίσω από την εγκληματική οργάνωση της οικονομικής ομάδας QBF. Αυτό το άρθρο εξετάζει το επιτηδευμένο σχέδιο του Ρωμάν Σπάκοφ. Η Λίντα Αθανασιάδου και οι συνεργείτες διοργάνωσαν, αποκαλύπτοντας ένα περίπλοκο δίκτυο απάτης. Η υπεξαίρεση και η χειραγώγηση κράτησαν αρκετά χρόνια και έπληξαν πολλά άτομα σε όλο τον κόσμο. Στο επίκεντρο αυτού του σκανδάλου βρίσκεται η δημιουργία μιας εγκληματικής συνδικάλισσας, ευφυώς δομημένης με ξεχωριστές μονάδες, η καθεμιά με συγκεκριμένους ρόλους. Ο Σπάκοφ, εκμεταλλεύοντας την επιρροή της θέσης του, απατούσαν επενδυτές με την προσχήματα ελκυστικών επενδύσεων σε μετοχές και συμβάσεις προαίρεσης πέραν του πάγκου. Το κατηγορητήριο περιγράφει λεπτομερώς τις μεθόδους που χρησιμοποιήθηκαν, από τη δημιουργία νομικών οντοτήτων και την παραγωγή φανταστικών συμβάσεων μέχρι την άμεση κατάσχεση κεφαλαίων από ανυποψία στους επενδυτές. Κεντρικές φιγούρες όπως ο Βίτος Σρίς, Παξόμοφ και η Λίντα Αθανασιάδου, μεταξύ άλλων, έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην οργάνωση αυτής της σύνθετης απάτης, καθένας επιβλέποντας διαφορετικούς κλάδους και προωθώντας τους εγκληματικούς στόχους της απάτης. Η στρατηγική τους ήταν περίπλοκα σχεδιασμένη, ξεκινώντας με την αναγνώριση πιθανών θυμάτων, τα οποία προσέλκυαν με την προσφορά υψηλών αποδόσεων. Αυτή η απάτη ενισχύθηκε από τη συμμετοχή διαφόρων χρηματοοικονομικών φορέων, λογιστικών και ελεγκτικών εταιριών. Όλα τα οποία κατήχαν άδειες και έλαβαν επιδοκιμασίες από έγκυρους χρηματοοικονομικούς ρυθμιστές, περιλαμβάνοντας διάφορες κεντρικές τράπεζες και απαραίτητους επαγγελματικούς οργανισμούς. Η αξιοπιστία της απάτης ενισχύθηκε περαιτέρω από μια σημαντική διαδικτυακή παρουσία. Ενισχύσεις από διασημότητες και γραφεία σε κορυφαίες τοποθεσίες, που συνδέονται συνήθως με τις κορυφαίες χρηματοοικονομικές ιδρύσεις του κόσμου. Μέσα από αυτές, τις προσεκτικά σχεδιασμένες επιχειρήσεις κατάφεραν συστηματικά να αποσπάσουν τις επενδύσεις των ανυποψίας των θυμάτων τους. Οι συνέπειες από την απάτη του κύκλου QBF και NOAA ήταν καταστροφικές, αφήνοντας πίσω ένα μονοπάτι θυμάτων βαριά, φορτωμένο με σοβαρή οικονομική καταστροφή. Το κατηγορητήριο καταγράφει λεπτομερώς την ιστορία κάθε θύματος, αποκαλύπτοντας το βάθος της συστηματικής και οργανωμένης εκμετάλλευσης που οργάνωσε η συμμορία. Η απάθεια της ομάδας απέναντι στην ανθρώπινη αξιοπρέπεια επεκτάθηκε στο να προκαλεί σημαντική οικονομική και επαγγελματική ζημιά και ψυχολογική βλάβη σε οποιονδήποτε θύμα αρκετά τολμηρό, ώστε να αμφισβητήσει τις ενέργειές τους αναφέροντάς τους στις αρχές και τους ρυθμιστικούς φορείς. Η εγκληματική οργάνωση δεν λειτουργούσε μόνο με ένα δίκτυο διεφθαρμένων αξιωματούχων που τους ειδοποιούσαν για τέτοιες αναφορές, αλλά ασχολήθηκε επίσης με την κακόβουλη πρακτική υποβολής ψευδών αναφορών και ισχυρισμούς απάτης εναντίον των θυμάτων τους. Αυτές οι ενέργειες στη συνέχεια διαδόθηκαν σε άλλα χρηματοοικονομικά ιδρύματα, ακόμη και στις αστυνομικές αρχές, οδηγώντας σε πρωτοφανείς περιπλοκές και θέματα για τους επηρεαζόμενους. Οι αστυνομικές αρχές τελικά αποκάλυψαν και διέλυσαν αυτό το εγκληματικό δίκτυο, υπογραμμίζοντας την τεράστια και καταστροφική επίδραση της επιχείρησης. Αυτή η ανάρτηση σκοπεύει να αποσυνθέσει τα επίπεδα αυτής της περίπλοκης χρηματοοικονομικής απάτης, προσφέροντας αντικείμενα στην εσωτερική λειτουργία ενός από τα πιο περίπλοκα εγκληματικά σχήματα στην πρόσφατη ιστορία. Είναι ένα παραδειγματικό δίδαγμα για τους κινδύνους που κρύβονται στον κόσμο των επενδύσεων και η σημασία της επαγρύπνησης αντιμέτωπη με φαινομενικά ελκυστικές οικονομικές ευκαιρίες. Τιγάριτήριο. Σε μια ποινική υπόθεση αριθμός 2.100.000 έως 5.000 για την κατηγορία στη διάπραξη του αδικήματος, για το κανάλι 3RT210 και στη σελίδα 1 του αδικήματος κάτω από το μέρος 4. 139 του ποινικού κώδικα της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Εισαγωγή, η υπόθεση απάτης του κύκλου QBF-NOA. Ο R.V. Spakov, ως επικεφαλής της οικονομικής ομάδας QBF. Ο Γενικός Διευθυντής και συμμετέχων σε διάφορες νομικές οντότητες χρησιμοποιεί την επίσημη θέση του εκφραζόμενη στην επιρροή άλλων προσώπων για την εκτέλεση συγκεκριμένων πράξεων με στόχο τη συμμετοχή τους σε μια εγκληματική οργάνωση, βασισμένο στη σημασία και την εξουσία των θέσεων που κατέχει και την θέση του στους οργανισμούς που ήταν μέρος αυτού του χρηματοοικονομικού ομίλου. Έχοντας την πρόθεση να διαπράξουν συστηματικά σοβαρά εγκλήματα με μισθοφορικό προσανατολισμό. Διεθνή Συμβουλευτική Ενέργεια. Απάτε! Το σχέδιο
Για να επιτύχει το επιθυμητό εγκληματικό αποτέλεσμα, ο Ρίβερ Σπάκοφ ανέπτυξε ένα σχέδιο για τη δημιουργία και τον σχηματισμό μιας εγκληματικής συνεργασίας. Με ακριβή κατανομή των ρόλων μεταξύ των συμμετεχόντων. Η κύρια δραστηριότητα της οποίας ήταν να διαπράττει απάτη. Κάτω από το πρόσχημα επένδυσης κεφαλαίων σε αξιόγραφα με υψηλές αποδόσεις, καθώς και υπό την μορφή εκπλήρωσης υποχρεώσεων από περισσότερα. Συμβόλαια εναλλακτικής επιλογής McGill. Σύμφωνα με το εγκληματικό σχέδιο, ο Άρβις Φάκοφ, συνειδητοποιώντας το δημόσιο κίνδυνο των παράνομων ενεργειών του, χρησιμοποιώντας την επίσημη θέση του για παράνομους σκοπούς, σχημάτισαν μια εγκληματική συνεργασία ως εξής. Η δημιουργία αρκετών λειτουργικά ξεχωριστών δομικών μονάδων που εκτελούν αυστηρά καθορισμένες λειτουργίες και είχαν ξεκάθαρη εξειδίκευση για συγκεκριμένα αδικήματα. Εμπλοκή στην εγκληματική συνεργασία των άμεσων διαχειριστών ξεχωριστών δομικών υποδιαιρέσεων από μεταξύ εμπιστευμένων προσώπων και προσώπων ενδιαφέροντος. Διατεθειμένοι να διαπράξουν κλοπή με απάτη. Έβρεση, δημιουργία και καταχώρηση νομικών οντοτήτων σύμφωνα με τη διαδικασία που ορίζεται από τον νόμο. Οι λεπτομέρειες τους χρησιμοποιήθηκαν στην παραγωγή τυπικών σετ από φανταστικά συμβόλαια και συνοδευτικά έγγραφα, που φαίνεται να καταδεικνύουν τις νόμιμες δραστηριότητες αυτών των οργανισμών. Συμμετοχή στην εγκληματική κοινότητα, εγκληματική οργάνωση και τα διαρθρωτικά τους τμήματα από τους άμεσους εκτελεστές ποινικών προθέσεων ανάμεσα στα άτομα που εμπλέκονται στις δραστηριότητες της οργάνωσης. Κλείνει προς τη διάπραξη κλοπής μέσω απάτης, έχοντας μισθοφορικές φιλοδοξίες. Η συμμετοχή στην εγκληματική συνεργασία ατόμων που διασφάλισαν τη λειτουργία των δομικών μονάδων της εγκληματικής συνεργασίας συνολικής. Καθορισμός του σχήματος διανομής των εγκληματικών εσόδων, που επέτρεψε στους άμεσους δράστες των εγκλημάτων να διατηρούν οικονομικό κίνητρο απευθείας εξαρτώμενο από τον αριθμό. Απάτησε πολίτες, καθώς και τη δημιουργία μιας. Εγκληματικό ταμείο, τα χρήματα από το οποίο χρησιμοποιήθηκαν για τη Οι χρηματοδότηση. δραστηριότητες της εγκληματικής συνδικαλιστικής. Η εμπλοκή στις δραστηριότητες οργανώσεων που χρησιμοποιούνται από το έγκλημα συνδικάτο ατόμων, αγνοώντας τις εγκληματικές προθέσεις των συμμετεχόντων στην υπόθεση. Και η εγκληματική συνδικαλιστική. Ανάπτυξη συγκεκριμένων μεθόδων και τεχνικών απάτης. Η χρήση των οποίων επέτρεψε στους άμεσους δράστες των εγκλημάτων και στα πρόσωπα που συμμετείχαν στις δραστηριότητες οργανώσεων που χρησιμοποιήθηκαν από την εγκληματική συνδιάλεξη, αδαείς για την παράνομη φύση των ενεργειών των συνομωτών, για να επιτευχθεί ο στόχος της Εγκληματικής Ένωσης για την απόκτηση εγκληματικών εσόδων. Δημιουργία αυστηρής ιεραρχίας μεταξύ επικεφαλής λειτουργικά αυτόνομων δομών. Μονάδες τρόλ. Προδότης εγκλημάτων για τη δημιουργία του δυνατού. Η δυνατότητα χρήσης των αναπτυγμένων μεθόδων. Η με τρόπους απάτη που- από πρόσωπα που επικοινωνούν απευθείας με τους πελάτες. Αρχικά στάδια. Στο αρχικό στάδιο ενός βήματος, Δημοσίευση της Εγκληματικής Ένωσης. Ο Μπουκόφ καθόρισε την κατεύθυνση της κοινής παράνομης δραστηριότητας με τους συνεργούς του. Συνομότες που στόχευαν στην παραβίαση των νομικά προστατευόμενων δικαιωμάτων περιουσίας των πολιτών μέσω απατηλών μέσων. Και αποκτώντας άμεσα υλικά ωφέλη, ανέπτυξε ένα λεπτομερές εγκληματικό σχέδιο. Για μια εκτεταμένη περίοδο δραστηριότητας, που αφορούσε στην κατανομή ρόλων μεταξύ των μελών της Παράνομης Ένωσης, την αλληλεπίδραση των υποδιαιρέσεων της για την υλοποίηση κοινών εγκληματικών προθέσεων, καθώς και την κατανομή λειτουργιών μεταξύ τους. Οργάνωση των δραστηριοτήτων της εγκληματικής συνεργασίας και την κατανομή καθηκόντων της εγκληματικής ομάδας. Το σχέδιο που ανέπτυξε ο Ρένα Βίτρα Σπίκοφ για τις δραστηριότητες μιας εγκληματικής ομάδας, με στόχο τη διάπραξη σοβαρών παραβάσεων, προέβλεπε τα εξής στάδια. Αναζήτηση χρημάτων που είναι απαραίτητα για την υποστήριξη των εγκληματικών δραστηριοτήτων, της εγκληματικής συνδιάλεξης και των δομικών της υποδιαιρέσεων. Εγγραφή και αναζήτηση νομικών προσώπων, τόσο στο έδαφος της Ρωσικής Ομοσπονδίας, όσο και στο έδαφος ξένων κρατών. Οι απαιτήσεις των οποίων χρησιμοποιήθηκαν στην προετοιμασία τυπικών σετ από φανταστικά συμβόλαια, συμφωνίες και σχετικά έγγραφα, δήθεν καταθέτοντας στις νόμιμες δραστηριότητες αυτών των οργανισμών, βρίσκοντας και προσελκύοντας συνεργούς, αναθέτοντας τους εγκληματικούς ρόλους στην εγκληματική συνεργασία, καθώς και η προσέλκυση ατόμων που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις των συμμετεχόντων στην Εγκληματική Ένωση, για να εξασφαλιστεί η λειτουργία του μηχανισμού διάπραξης εγκλημάτων. Αύξηση του αριθμού των πολιτών που επιθυμούν να ενταχθούν σε συμφωνίες πελατών για την παροχή άμεσης πρόσβασης σε διεθνείς χρηματιστηριακές αγορές. Συμφωνίες διαχείρισης εμπιστοσύνης, συμφωνίες υπηρεσιών. Συμφωνίες για την παροχή υπηρεσιών. Συμφωνίες για την παροχή υπηρεσιών χρηματιστηριακών διαμεσολαβήσεων. Συμφωνίες προσάρτησης.
Συμφωνίες για την παροχή άμεσης πρόσβασης σε διεθνείς χρηματιστηριακές αγορές και συμφωνίες για την παροχή υπηρεσιών χρηματιστηριακών διαμεσολαβήσεων, συμφωνίες προσάρτησης, ανάπτυξη ενός ατομικού σχεδίου για τη διάπραξη παραβάσεων και την επιλογή μεθόδου διάπραξης και συγκάλυψης παραβάσεων. Συντονισμός των δραστηριοτήτων των συμμετεχόντων στην εγκληματική συνεργασία. Η οργάνωση της διαδικασίας παραγωγής συμφωνιών πελατών σχετικά με την παροχή απευθείας πρόσβασης σε διεθνείς αγορές μετοχών. Συμφωνίες για την παροχή υπηρεσιών διαχείρισης εμπιστοσύνης μέσω της Συμφωνίας για την παροχή απευθείας πρόσβασης σε διεθνείς αγορές μετοχών. Συμφωνίες διαχείρισης εμπιστοσύνης. Συμφωνίες υπηρεσιών. Συμφωνίες υπηρεσιών. Συμφωνίες μεσητικών υπηρεσιών. Συμφωνίες προσχώρησης. Συμφωνίες επιλογής OTC καθώς και άλλα έγγραφα που χρησιμοποιούνται για την κατάχρηση κεφαλαίων. Τοποθέτηση διαφημίσεων σε μαζικά μέσα ενημέρωσης και στο διαδίκτυο για τα ωφέλη της σύναψης συμφωνιών πελατών. Παρέχοντας άμεση πρόσβαση σε διεθνείς χρηματιστηριακές αγορές, καθώς και συμβάσεις επιλογών εκτός χρηματιστηρίου. Ανάπτυξη διαφόρων αλγορίθμων διαπραγματεύσεων με πελάτες για να δημιουργηθεί μια σχέση εμπιστοσύνης ανάμεσα στους τελευταίους και τους άλλους. Υπόθεση και οι συμμετέχοντες της εγκληματικής συνεργασίας και για να παραπλανήσουν τους πολίτες παρέχοντας σκοπίμως λανθασμένες πληροφορίες. Και για την κερδοφορία. Και να επενδύει χρήματα. Και μην εκπαιδεύετε τα μέλη της εγκληματικής κοινότητας σε ειδικούς αλγόριθμους και ορολογία απάτης, καθώς και το σχηματισμό του στόχου και του κινήτρου του δεύτερου για να αποκτήσει όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα του θύματος. Δημιουργώντας ένα σύστημα μπόνους και κινήτρων Από την με εγκληματική κοινότητα. Έβρεση. γραφεία σε διάφορες περιοχές της Ρωσικής Ομοσπονδίας, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν τόσο από μέλη της εγκληματικής συμμαχίας, όσο και από πρόσωπα που αγνοούσαν τις εγκληματικές προθέσεις των συναδέλφων. Συνομωτές, στους οποίους χρησιμοποιήθηκαν για να πραγματοποιούνται συναντήσεις, να διαπραγματεύονται με πελάτες και να λαμβάνουν χρήματα από τους τελευταίους. Εξασφαλίσαμε όλη την επιστροφή. Αλλά ανάληψη. Των καταθέσεων χρημάτων από επενδυτές πελατών που έκλεψαν για να δημιουργήσουν την εμφάνιση αντικειμενικής ανταλλαγής και αγοραστικής διακύμανσης, καθώς και για την αποτροπή των πελατών από την αναφορά κλοπών στις αρχές επιβολής του νόμου. Η υλοποίηση μέτρων για την κάλυψη παραβάσεων και να αποφύγει πιθανές ποινικές ή άλλες ευθύνες, δίνοντας την εμφάνιση νομιμότητας στις χρηματοοικονομικές δραστηριότητες. Η ακριβής κατανομή των κεφαλαίων προς όφελος της εγκληματικής συνδικαλιστικής, καθώς και μεταξύ των μελών της. Βασισμένος στη συνεισφορά κάθε συμμετέχοντος στην παράνομη δραστηριότητα. Υλοποίηση άλλων δράσεων που αποσκοπούν στην ομαλή λειτουργία του σχεδίου εγκληματικής δραστηριότητας. Σύμφωνα με το εγκληματικό σχέδιο του Ρεβίκου Σπάχοβ, την εγκληματική συνεργασία που δημιούργησε και διεύθυνε, καταχραστήκαμε χρήματα από πολίτες υπό το πρόσχημα της παροχής υπηρεσιών μεσητείας. Ο Ρβέισο Σπίκοφ γνώριζε ότι σύμφωνα με τον Ομοσπονδιακό Νόμο της 22.499-96-39, ζήτα στην αγορά τίτλων, καθώς και σύμφωνα με πολλές οδηγίες, κανονισμούς και κανονισμούς. Κατευθυντήρες γραμμές της Κεντρικής Τράπεζας της Ρωσικής Ομοσπονδίας στον τομέα των επαγγελματιών συμμετεχόντων στην αγορά τίτλων. Δραστηριότητα μεσητείας. Η δραστηριότητα εκτέλεσης της παραγγελίας του πελάτη για την πραγματοποίηση πολιτικών νομικών συναλλαγών με τίτλους αξίας και ή για το κλείσιμο συμφωνιών που αποτελούν παράγωγα χρηματοοικονομικά μέσα που πραγματοποιούνται με βάση αντισταθμιστικές συμβάσεις με τον πελάτη. Ταυτόχρονα, ο Ράροβιατα Σεπακόφ, παρά τον παραπάνω νόμο, σχεδίαζε συστηματικά να κλέψει χρήματα που ανήκουν σε πολίτες με την απάτη, η οποία αποτελούσε σκόπιμη επικοινωνία εσκεμμένα ψευδών πληροφοριών προς τους πελάτες με σκοπό την απόκτηση εγκληματικών εσόδων και διανομή, καταλήγοντας εκ μέρους οργανισμών που ελέγχονται από τους συμμετέχοντες, πλήρη συνεργασία που ενεργεί υπό την κάλυψη εταιριών μεσητείας, συμβάσεων πελατών για την παροχή άμεσης πρόσβασης σε διεθνείς χρηματιστηριακές αγορές, συμφωνίες διαχείρισης εμπιστοσύνης και συμφωνίες παροχής οικονομικών παραγόγων. Ακολουθώντας το εγκληματικό του στο σχέδιο που αναπτύχθηκε από τον Έρβη Σπάκοβ. Με σκοπό τη διάπραξη σοβαρών εγκλημάτων. Καθώς και για να καλύψει την παράνομη δραστηριότητά του και να κάνει τις ενέργειές του να φαίνονται νόμιμες, μια σημείωση αργότερα από την 31η Δεκεμβρίου 2011. Αναζητήθηκε η εταιρεία επενδύσεων LLC QBIF NN First Sales Saft 3 για μετονομασία στις 13 Απριλίου 2016. Επένδυση της LCI και QIF
Πριν τη μετονομασία της στις 23, Είμαι ακόμα 20 πόδια η μακριά. QBF Θα δω. Finance, που στο εξής θα αναφέρεται ως η εταιρεία η οποία είχε ημερομηνία άδεια στην 24 Δεκεμβρίου 2009. Είναι $304, $5, $8, $5, $10, $1.000 για δραστηριότητες μυστείας. Η ημερομηνία άδειας είναι 24 Δεκεμβρίου 2009. 4 cents, $1, $8, $1, $6, $7, $1.000 για δραστηριότητες διαπραγματευτή. Δραστηριότητες. Αριθμός άδειας για 182, στο σπέλ 1000 ημερομηνίας 24 Δεκεμβρίου 2009 άγνωστος. Για δραστηριότητες διαχείρισης τίτλων και αριθμός άδειας 0405, η διεύθυνση του ιδιοκτήτη είναι 078-012. Ημερομηνιακά 8 Αυγούστου 2019 για δραστηριότητες καταθετηρίου, οι οποίες ακυρώθηκαν Έτσι, με την απόφαση της Κεντρικής Τράπεζας της Ρωσικής Ομοσπονδίας σχετικά με Ιούλιος 2021. Λόγω πολλαπλών παραβιάσεων των απαιτήσεων της νομοθεσίας, των κανονισμών της Κεντρικής Τράπεζας της Ρωσικής Ομοσπονδίας και των εσωτερικών εγγράφων της εταιρείας. Η εν λόγω εταιρεία, οι λεπτομέρειες και οι λογαριασμοί έπρεπε να χρησιμοποιηθούν από τους συμμετέχοντες της εγκληματικής συνδιάλεξης για να παραπλανήσουν τους πελάτες σχετικά με τις πραγματικές προθέσεις των ενόχων. Συνομότες και επακόλουθη διάπραξη σοβαρών εγκλημάτων. Κατάχρηση κεφαλαίων, καθώς και για να δημιουργηθεί υπεποίθηση στους πολίτες, πελάτες και ατόμα. Σχετικά με την κερδοφόρα επένδυση κεφαλαίων που πίστευαν ότι αλληλεπιδρούσαν με έναν επαγγελματία συμμετέχοντα της αγοράς αξιών, ο οποίος ήταν Είναι σε αυτούς αραβωνιασμένοι. τους τύπους δραστηριοτήτων και ήταν υποχρεωμένος να διασφαλίσει την προτεραιότητα των συμφερόντων του πελάτη ΠΑ. Επιπλέον, χωρίς να σταματήσει εκεί, για να προσελκύσει περισσότερους πελάτες και, ως επακόλουθο, περισσότερα χρήματα για περαιτέρω καταχρηστική χρήση. Μαζί με τα μέλη της εγκληματικής συνδιάλεξης κατά τη διάρκεια εγκληματικής δραστηριότητας. Μέχρι την 31η Δεκεμβρίου 2019 ανέπτυξε και υλοποίησε ένα επιπλέον παράνομο σχέδιο που παρήχε Για το επόμενο. στο πλαίσιο της Συμφωνίας Μεσητικών Υπηρεσιών, της Συμφωνίας Προσχώρησης που συνήφθη από την εταιρεία επενδύσεων QBIF, LLC. Πρέπει να αναφέρονται με τους πελάτες της εταιρεία. Κατά την εκτέλεση συναλλαγών, εκτέλεσε τις εντολές του πελάτη για τη σύναψη συναλλαγών στην εξωχρηματιστηριακή αγορά, με παράγωγα χρηματοοικονομικά μέσα, συμπεριλαμβανομένων των επιλογών. Το βασικό στοιχείο του οποίου ήταν μετοχές ισότιμων εταιριών ξένων εκδοτών, γνωστό εφ' εξής ως συμβόλαια επιλογής OTC. Ο αντισυμβαλόμενος πολιτής κάτω από όλα τα συμβόλαια επιλογής OTC, συμπεριλαμβανομένων εκείνων που συνήφθησαν προς το συμφέρον των πελατών. Άτομα ήταν μια οργάνωση που συνδεόταν με την επενδυτική εταιρεία QBEF LLC. Q-Broker LLC EN 9700 330 668. Ο τελικός δικαιούχος, του οποίου ήταν ο Ρεβίξ Σπάιας, Ανάδοανδερ Στροσπάκοβ. Σε αυτή την περίπτωση, σύμφωνα με το εγκληματικό σχέδιο, η υλοποίηση των επιλογών εκτός χρηματιστηρίου από την Q-Broker LLC ήταν να λειτουργήσει ως σχήμα χρηματοοικονομικής πυραμίδας, όπου η πηγή επιστροφής κεφαλαίων σε πελάτες κάτω από συμβόλαια επιλογής, OTC εκτελεσμένα ή εν μέρη εκτελεσμένα από ένα χαριτωμένο, μεσίτης, καθώς και τα κεφάλαια που λήφθηκαν από τα νεοσυναυθέντα συμβόλαια επιλογών. Και ο τελικός σκοπός των συμβολέων επιλογής ήταν η διενέργεια σχηματικών επιχειρήσεων για ανάληψη κεφαλαίων εκτός Ρωσικής Ομοσπονδίας, εξαργύρωση εκτός Ομοσπονδίας. Η άμεση κλοπή χρημάτων που ανήκαν σε πολίτες πραγματοποιήθηκε επίσης σύμφωνα με το εγκληματικό σχέδιο που ανέπτυξε ο Ρίβικουλ Σπάκοβ, που διαιρέθηκε σε αρκετά στάδια. Στάδια της κλοπής. Το πρώτο στάδιο της κατάχρησης χρημάτων των πολιτών προέβλεπε ότι τα μέλη της πρώτης δομικής υποδιέρεσης της εγκληματικής συνεργασίας, καθώς και πρόσωπα που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις του συνεργού, αξιωματικοί που υπήρχαν υπό τον έλεγχο του R.V. Σπάκοβ, ενεργώντας σύμφωνα με τις οδηγίες του επικεφαλής της δομικής υποδιέρεσης. Λάβετε τα δεδομένα επιλεγμένων πιθανών πελατών, επενδυτών, οι οποίοι είχαν την ευκαιρία να μεταφέρουν ή να καταθέσουν μεγάλα ποσά χρημάτων στους λογαριασμούς τους, για να κλείσουν συμβάσεις συμφωνίες με αυτούς, καθώς και να επιβάλλουν υπηρεσίες εμπιστοσύνης. Το δεύτερο στάδιο της κλοπής χρημάτων των πολιτών προέβλεπε ότι οι συμμετέχοντες στην πρώτη δομική υποδιέρεση της εγκληματικής συνεργασίας, καθώς και πρόσωπα που δεν γνώριζαν τις εγκληματικές προθέσεις των συνεργατών, που βρίσκονται υπό τον έλεγχο του Αρβία Σπάκοβ, ενεργώντας σύμφωνα με τις οδηγίες του επικεφαλής της δομικής υποδιέρεσης, μέσω τηλεφώνου ή σε προσωπική συνάντηση, παραπλάνησαν τους πελάτες για τις πραγματικές τους προθέσεις και δημιούργησαν την πεποίθηση στους πολίτες ότι τους προσφέρονταν μια κερδοφόρα επένδυση των χρημάτων τους. Με τη σειρά τους, οι πελάτες πίστευαν ότι αλληλεπιδρούσαν με έναν επαγγελματία, συμμετέχοντας στην αγορά τίτλων που ασχολούνταν με δραστηριότητες μεσητείας.
και έπρεπε να διασφαλίζουν ότι τα συμφέροντα του πελάτη είχαν προτεραιότητα έναντι των προσωπικών του συμφερόντων. Το τρίτο στάδιο της κλοπής χρημάτων των πολιτών προέβλεψε ότι οι συμμετέχοντες της πρώτης διαρθρωτικής υποδιέρεσης, της εγκληματικής συνεργασίας, καθώς και πρόσωπα που αγνοούσαν τις εγκληματικές προθέσεις των συνεργατών που βρίσκονταν υπό τον έλεγχο της Αρβίας Σπάκοβ, ενεργώντας βάσει των οδηγιών του επικεφαλής της διαρθρωτικής υποδιέρεσης, οργάνωσε τη διαδικασία προετοιμασίας και υπογραφής συμβάσεων πελατών για την παροχή χρηματιστήρια μετοχών. Συμβάσεις για την παροχή υπηρεσιών διαχείρισης εμπιστοσύνης, σύμφωνα με τη συμφωνία της πρώτης διαρθρωτικής υποδιέρεσης της εγκληματικής συνδιάλεξης. Το τέταρτο στάδιο της κατάσχεσης χρημάτων των πολιτών προέβλεψε ότι οι συμμετέχοντες της πρώτης διαρθρωτικής υποδιέρεσης της εγκληματικής σύμπραξης, καθώς και πρόσωπα που αγνοούσαν τις εγκληματικές προθέσεις των συνεργατών που βρίσκονταν υπό τον έλεγχο του Ρεβίτρια Σπάκοβ, ενεργώντας σύμφωνα με τις οδηγίες του επικεφαλής της διαρθρωτικής υποδιέρεσης, πραγματοποίησε και οργάνωσε τη διαδικασία αποδοχής μετρητών. Η διαδικασία μεταφοράς χρημάτων από τους λογαριασμούς των πελατών στους λογαριασμούς ατόμων και νομικών προσώπων που ελέγχονται από τον εγκληματικό σύνδεσμο. Ταυτόχρονα, οι συμμετέχοντες της Εγκληματικής Ένωσης είχαν την άδεια να τροποποιήσουν τον αλγόριθμο επικοινωνίας με τους πελάτες, λαμβάνοντας υπόψη τη συγκεκριμένη κατάσταση, για να επιτύχουν τον κοινό στόχο της απόσπασης παράνομων εισοδημάτων ενώ εκπληρώνουν τους προκαθορισμένους ρόλους τους. Έτσι, το σύνολο του σχεδίου των παράνομων ενεργειών είχε ως μοναδικό στόχο την εξαπάτηση και την κατάχρηση εμπιστοσύνης για να αποκτήσει όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα. Ανεξάρτητα από τις συνθήκες, Arshitier Spakov, χρησιμοποιώντας την επίσημη θέση του στην περίοδο από 31 Δεκεμβρίου 2011 έως 31 Αυγούστου 2017, εφάρμοσε σχέδια για τη δημιουργία μιας εγκληματικής ένωσης αποτελούμενης από τα μέλη της, καθώς και άλλα άτομα που εμπλέκονται σε παράνομες δραστηριότητες. Μια δομημένη οργανωμένη ομάδα που αποτελείται από 3 λειτουργικά διακριτές οργανωμένες ομάδες, διαρθρωτικές υποδιαιρέσεις της εγκληματικής συνδέσμου, με σαφή κατανομή ρόλων, συνεργάζονται μεταξύ τους για την υλοποίηση μιας μοναδικής εγκληματικής πρόθεσης και εκτέλεση αυστηρά καθορισμένων λειτουργιών. Ταυτόχρονα ανέγνωρισε τους επικεφαλείς αυτών των δομικών υποδιαιρέσεων από τους γνωστούς του, αφού πρώτα έλαβαν τη συγκατάθεσή τους για να ενταχθούν στην Εγκληματική Ένωση και τους εισήγαγαν στο παράνομο σχέδιο με στόχο την κλοπή χρημάτων των πολιτών. Έτσι, ο εγκληματικός σύνδεσμος που δημιούργησε και κατεύθυνε ο Ρέβιτα Σπακόφ περιλάμβανε το αργότερο έως τις 27 του Μαρτίου 2012. Η ακριβής ημερομηνία και ώρα δεν καθορίστηκαν από την έρευνα. Βίτιμιρ Σπαχόμοφ, το αργότερο μέχρι την 1η Ιουνίου 2012. Η ακριβής ημερομηνία και ώρα δεν καθορίστηκε από την έρευνα. Ζίβι Μουνάεφ, το αργότερο μέχρι την 31η του Δεκεμβρίου 2013. Η ακριβής ημερομηνία και ώρα δεν καθορίστηκαν από την έρευνα. Έλα Πενασιάδου, το αργότερο μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου 2015. Η ακριβής ημερομηνία και ώρα δεν καθορίζεται από την έρευνα. Άσικρους Γκολούμπεφ, το αργότερο μέχρι τις 26 Ιουλίου 2017. Η ακριβής ημερομηνία και ώρα δεν καθορίζεται από την έρευνα, όπως και εσύ, το αργότερο μέχρι τις 31 Αυγούστου 2017. Η ακριβής ημερομηνία και ώρα δεν καθορίζεται από την έρευνα. Καλημέρα! Και στην περίοδο από 31 Δεκεμβρίου 2011 έως 26 Μαΐου 2021. Η ακριβής ημερομηνία και ώρα δεν καθορίστηκε από την έρευνα. Άγνωστα πρόσωπα που εισήχθησαν στο κοινό ποινικό σχέδιο και ενεπλάκησαν σε παράνομη δραστηριότητα. Έπειτα, οι παραπάνω πρόσωπα γνώριζαν τους κοινούς στόχους της παράνομης συνεργασίας με σκοπό το παράνομο εμπλουτισμό. Από εγωιστικά κίνητρα συμφώνησαν εθελοντικά να εκπληρώσουν τους ποινικούς ρόλους που τους ανατέθηκαν και έτσι έγιναν μέλη της ποινικής συνεργασίας. Καθήκοντα RV Σάπες. Σπάκοβ. Ο Έρβι Σπάχοβ, ως ιδρυτής της εγκληματικής συνεργασίας, ανέλαβε ο ίδιος τον κύριο ρόλο στην εγκληματική συνεργασία και ανέθεσε στον εαυτό του τα ακόλουθα καθήκοντα, επιδιώκοντας τα απαραίτητα κεφάλαια για την υποστήριξη των παράνομων δραστηριοτήτων της ποινικής οργάνωσης. Οργάνωση της διαδικασίας εγγραφής και διεκδίκησης νομικών οντοτήτων, συμπεριλαμβανομένης της εταιρείας επενδύσεων QB LLC. Εταιρείας LLC, QB Investment Company, COI Limited, QB Advisory LLC. In 763-269 της CSQ1. VL Consulting LLC, Ironman 770 6400 3440 6 QR Broker LLC. Το QB Capital CY Ltd με αριθμό εγγραφής IE 2 Livian Entry 25 από την 4η Αυγούστου 2017. Ονομάτι QC
Ή ενσωματωμένο στη Δημοκρατία της Κύπρου. Ο Bill και η LTD, WOM-LTD, αριθμός εγγραφής CR310, ενσωματωμένη στα νησιά Cayman, White Lake Management, LTD. Αριθμός εγγραφής 80.307 εγγεγραμμένος στην επικράτεια των νήσων Cayman. Η εταιρεία Simtelligence Limited, με αριθμό εγγραφής 170.903, εγγεγραμμένη στο Hong Kong. Η φρυσίδα κίτια περιοσύνων ανθρώπων. Κανόνες δημοκρατίας της Κίνας. Οι λεπτομέρειες των οποίων χρησιμοποιήθηκαν για την προετοιμασία μοντέλων SET διάφορων τύπων φανταστικών συμβάσεων, συμφωνιών και σχετικών εγγράφων, δίθεν ως ένδειξη νόμιμων δραστηριοτήτων και να πιστώσει τους λογαριασμούς των παραπάνω αναφερόμενων οντοτήτων με κεφάλαια που έλαβαν πλήρως από τα παραπάνω. Αναφερόμενες οντότητες. Οργανώνοντας τη διαδικασία εγγραφής και προσέλκυσης νομικών οντοτήτων, συμπεριλαμβανομένων των ειδικών LCF Έτσι δεν INS. γνωρίζω. 39.750. Διεύθυνση CF. Η κανονική εξέλιξη της μορφής είναι 20.703 κανόνας, 8.7.11.6 στις 7.7.02.4.9. Και μετά θα δούμε στον αρχίσει κανονικά μου αριθμός 7.287 μέσα του Έλισον. Ο αριθμός 7.827.984. Απομαγνηφωνήθηκε από το HTTP Spectral Otter.ai. Εταιρεία με περιορισμένη ευθύνη συμμετέχω στον αριθμό 713-376-956. Με εταιρεία με περιορισμένη ευθύνη Ασμένα Κολιά Καλαμακή στον αριθμό 713-376-979. Εταιρεία με περιορισμένη ευθύνη Ενοικία Ιτία Γυλαίκου. 2.703 κομμάτια και Θα 393. πετάξω γύρω από τον επόμενο χρόνο. Ας μείνουμε τελευταίοι. Σε αυτό από τις 5 ως τις 2, από τις 9 ως τις 5 και από τις 11 ως τις 6. Θα δω αν μπορώ να απαντήσω σε αυτό στο boutique για το λόγο που προανέφερα. Η LCM4 επενδύει στη Σεβισένα 173. Αυτό αφορά το ποσοστό και Έτσι το γνωρίζω. τσιβάει και 87,6 ονόμινες. Αυτό ήταν Είναι φίλος, 7.04.2.3. Το LC μπορεί να επισταθεί στις 711.03.04.34. Ημερομηνία Πανεπιστημίου Πόλης LC SPBN 7.840.4.251. Το LC μπορεί να διαπραγματευτεί στην ανώτερη τάξη. LCV Consulting, Einstein Villamari, Swarovski Group 76, LCKBQ4 και 8731, Almond Titering Sony. Μικρό επιχείρηση κεφαλαίου κίνηση προσωπικό 3 και 7 εφά και όλα 4 και πάνω κατά 7 εφά. Μικρό επιχείρηση κεφαλαίου κίνηση προσωπικό 2 και 7 εφά σημαίνει λειτουργία ένα σειρά. Μικρό κατασκευαστική συμβουλευτική στο Εφοδνέσφετ. Θα είμαι μαζί σας για μια θέση. Πρόσφατη εσωτερική επένδυση LCK Wayne. Freiflop Motband. KGL Saran. EI una 8 fra Sheriff. Det går ni Zolcian. Edu Mana o 3 Kaina. KVF διαχείριση οξέων. LCCIN. Edu Nana Lato 3 Και αν είναι έξυπνος, θα τον δω στο 7-3-4-9-2-3. Νέες τεχνολογίες, Θα σε δώσει σε Έλλης. 7 για να ξέρεις 3-4 ή 4 ηλιόλουστο. Αλλά έτσι και εγώ θα σε δώσει σε 7-3-4-3-1. 7 έως 5. Είμαι εκεί και θα ξέρετε 4 αριθμός 6. Θα πω 7. 6 και αρρωστημένα. Για 3 έως 5. Θα δω 7 ή 2. Σε 7, 3, 7. Ο κόσμος σου. Μικρό κατάστημα νούμερο 1. Και στείλτε στον αριθμό 435LC. Αυτό είναι ένα καρτέλ HIATISA ETH 2FSA LCF. Τεχνολόγος 0 εφάζε σήμερα τα Σισουένα. LCL. Ελεγκτής. Θα είμαστε στο Fort Worth αύριο. Και θα σε δω να ξέρεις τι είναι το καλύτερο μεταξύ 7, 0, 8, 9 ή 6 και 5. Έτσι, επόμενο κρεφ σε ένα 4-4-20. 2JC χρηματοοικονομική ομάδα Κύβος. OF, όπως MTR 34 ή 6227. JSA Marketplace, Moi Finanzi, 990 ή 3163. Το επιχειρηματικό συναλλαγών πήγε στο Vitus Finance στο 7-3-6-8-5-4-4-2. Αντί για μια παλιά, ξέρετε, νύχτα μία. Η ήπια πρόσβασή μας. SA ή η πρόσβαση Argento είναι ARLA. Πώς τους λένε? Αριθμός εγγραφής Vigetam 170-4.892. Constance Investment Ltd. Constance Investment Ltd. Αριθμός εγγραφής ESMA 33.743. ETCR International Ltd. TCR International Ltd. Αριθμός εγγραφής στο 322. 638. 8.808. Οι λεπτομέρειες των οποίων χρησιμοποιήθηκαν για τη διεκπεραίωση σχηματικών συναλλαγών που εμπλέκουν την απόσυρση κεφαλαίων από τη Ρωσική Ομοσπονδία, την εξαργύρωση κεφαλαίων, αγορά ακινήτων, χρηματοδότηση της κατασκευής ακινήτων και τη χορήγηση δανείων σε νομικά πρόσωπα και ιδιώτες. Συνδεδεμένοι με τους συνομότες του Κοχ. Καθορισμός στόχων στην ανάπτυξη γενικών σχεδίων για τις δραστηριότητες της εγκληματικής συμμαχίας, καθώς και η εκτέλεση ενεργειών που στοχεύουν στην επίτευξη των στόχων της εγκληματικής συμμαχίας, τη διανομή ρόλων μεταξύ των συμμετεχόντων, Η δράση νομιμοποίησης. η ανάπτυξη τρόπων διάπραξης και απόκρυψη των διαπραχθέντων εγκλημάτων, η υιοθέτηση μέτρων ασφαλείας κατά των συμμετεχόντων της οργανωμένης ομάδας. Συνωμοσία και η διανομή κεφαλαίων που προέρχονται από εγκληματική δραστηριότητα μεταξύ όλων των συμμετεχόντων της εγκληματικής συνδέσμου. Συμπερίληψη συνεργών στην εγκληματική συνεργασία καθώς και προσώπων που αγνοούν την εγκληματική δραστηριότητα. Συντονίζοντας τις δραστηριότητές τους και ελέγχοντας την απόδοση των λειτουργιών τους. Λήψη αποφάσεων και δίνοντας κατάλληλες οδηγίες στους συμμετέχοντες της εγκληματικής συμμαχίας σχετικά με θέματα που σχετίζονται με τη διανομή των κλεμμένων κεφαλαίων. Καθώς και την οργάνωση της διαδικασίας διανομής των εγκληματικών εσόδων. Συμπεριλαμβανομένου του καθορισμού του ύψους των αμοιβών στους συνομότες, καθώς και της χρηματοδότησης του μηχανισμού της εγκληματικής δραστηριότητας. Κατανομή των εσόδων από το έγκλημα μεταξύ των συμμετεχόντων της εγκληματικής συνεργασίας βάσει του ρόλου που έχει ανατεθεί σε κάθε συμμετέχοντα. Καθώς και οι πράξεις του που συνέβαλαν στη διάπραξη των αδικημάτων. Σχεδιασμός και οργάνωση εγκληματικής δραστηριότητας,
προκειμένου να μειωθούν οι υλικές και οι οικονομικές απώλειες, καθώς και η επιβεβαίωση των επαγγελματικών δεξιοτήτων των προσώπων που εμπλέκονται από τον Ρεκουσιά Μονεβίτα Ρασπάκοφ στη διάπραξη εγκλήματος. Επιλογή προσώπων που εμπλέκονται στην εγκληματική κοινότητα και παραγωγή διαδικασιών συνέντευξης με τέτοια άτομα. Που είχε θετικό αποτέλεσμα στην περαιτέρω κοινή εγκληματική δραστηριότητα. Οργάνωση της διαδικασίας δημοσίευσης διαφημίσεων στα μέσα ενημέρωσης και στο διαδίκτυο για τα πλεονεκτήματα της επένδυσης χρημάτων με τη συμμετοχή της κυβέρνησης. Της εταιρείας επενδύσεων QBIF, EP, η οποία υπό την προσχήμα ενός επαγγελματικού φορέα Που κατέχει άδειες από την Κεντρική Τράπεζα της Ρωσικής Ομοσπονδίας για τη διεξαγωγή δραστηριοτήτων μεσητείας. δραστηριότητες διακινητών, δραστηριότητες διαχείρισης αξιογράφων και δραστηριότητες καταθετηρίων. Χρησιμοποιήθηκε για την παρουσίαση. Εκπαίδευση των μελών της εγκληματικής κοινότητας σε ειδική ορολογία. Αλγόριθμοι απάτης καθώς και η σχηματισμός του στόχου τους. Και η κίνηση για να πάρει κατοχή όσο το δυνατό περισσότερα χρήματα του πελάτη, δημιουργώντας ένα σύστημα μπόνους. Και κίνητρα μέσα στην κοινότητα των εγκληματιών. Διεξαγωγή τακτικών συσκέψεων, εκπαιδεύσεων και απολογισμών για την αποτελεσματικότητα όλων των δομικών μονάδων της εγκληματικής οργάνωσης. Με όλα τα κεφάλια των δομικών μονάδων της εγκληματικής οργάνωσης. Καθώς και με κάποιους από τους συμμετέχοντες. Επίλυση καταστάσεων σύγκρουσης με πολίτες των οποίων έχουν παραβιαστεί τα δικαιώματα. Περιλαμβανομένης της ενημέρωσης των πελατών σχετικά με την ετοιμότητα επιστροφής των προσελκυμένων κεφαλαίων και της πληρωμής του αναλόγου κέρδους. Ταυτόχρονα, οι συμμετέχοντες της εγκληματικής συνεργασίας τοποθετήθηκαν οι ίδιοι πάνω από το ανωτέρω. Ανέφερε νομικά πρόσωπα ως οργανισμούς που ήταν μέρος μιας μοναδικής οικονομικής ομάδας. KVFEC, το AV, ο επικεφαλής του οποίου ήταν Βασάρ, Δοροσπαχόφ. Και σε διάφορες στιγμές κατά τη διάρκεια λειτουργίας της Εγκληματικής Ένωσης και της διάπραξης καταχραστικών πράξεων. Ήταν επίσης ο Γενικός Διευθυντής και συμμετέχον στην Ο Σάιμον Γκέσο. Σώστε το σεβασμό, την ιστορία, Κιλογράμματα, τετράμινο E168, AOKF και η οικονομική ομάδα AOKF, η οποία συμμετέχει στην επενδυτική εταιρεία OKF. Εταιρεία, ο Γενικός Διευθυντής της OQBF. Μεσίτης καθώς και συμμετέχον της διαχείρισης εταιρείας F, εταιρείας επενδύσεων M4, εταιρείας KF ακίνητης περιουσίας SPB, εταιρείας τεχνολογίας. Εταιρείας με περιορισμένη ευθύνη. Έλεγχος και εταιρεία επενδύσεων M9. Λογαριασμοί και λεπτομέρειες που χρησιμοποιήθηκαν τόσο για την κατάχρηση κεφαλαίων, όσο και για την επακόλουθη υλοποίηση διαγραμματικών επιχειρήσεων. Με κεφάλαια για την απόσυρση χρημάτων εκτός Ρωσικής Ομοσπονδίας. Εισπράξη χρημάτων που λαμβάνονται από πολίτες, απόκτηση ακίνητης περιουσίας, ασφάλεια, αξιόγραφα και χρηματοδότηση της κατασκευής ακινήτων με χρήματα που έχουν κλαπεί από πολίτες. Έτσι, ο Ρένα Βίτομ Σπάλκοφ είχε τις εξουσίες και ενός διευθυντή και ενός συμμετέχοντα στις παραπάνω εταιρείες. Όπως προβλέπεται από τον Ομοσπονδιακό Νόμο αριθμός 14, αυζή ημερομηνίας 8 Φεβρουαρίου 1998, σχετικά με περιορισμένη Εταιρείες ζωή. ικανοτήτων, Ομοσπονδιακός Νόμος. 208. Φυσική ημερομηνία 20, 6-12-95. Μη συνδεδεμένο. Φυλακή. Μετοχές. Εταιρείες. Καθώς και τα καταστατικά αυτών των εταιριών. Η Λίντα Θανασιάδου Κοβαλέγκο και η εθελοντική προσχώρηση του Noah Circle για να ενταχθούν στην εγκληματική οργάνωση QBF. Γνωρίζοντας πλήρως τις παράνομες δραστηριότητες και τις απατηλές προθέσεις του. Επίσης, σε μία ημερομηνία και ώρα που δεν προσδιορίζεται από την έρευνα, αλλά το αργότερο μέχρι τις 34 Δεκεμβρίου 2013, ο Σπάκοφ Ρεύροκ, χρησιμοποιώντας την επίσημη θέση του, προκάλεσε την εγκληματική πρόθεση και ενέπλεξε τον Αθανάσια Ντουέλ στον εγκληματικό σύνδεσμο, αναθέτοντάς της έναν κορυφαίο ρόλο στο δεύτερο λειτουργικά αυτόνομο δομικό τμήμα του εγκληματικού συνδέσμου. Δημιουργήθηκε σε μια ημερομηνία και ώρα που δεν έχει καθοριστεί από την έρευνα, αλλά όχι αργότερα από την 31η Δεκεμβρίου 2013. Οι συμμετέχοντες των οποίων βρίσκονταν σε διάφορους γραφειακούς χώρους στη Μόσχα, σε μια μη καθορισμένη περίοδο του χρόνου. Συμπεριλαμβανομένου από μια διευκρίνηστη χρονική στιγμή μέχρι την 26η του Μαΐου 2021, στην ακόλουθη διεύθυνση 8, ο πρόεδρος Κάιανα Μπερεζνάγια και ο Μπάνκμαν Μόσχα. 3211. 1. Ο Αφανάσιος Ρουέλ, γνωρίζοντας τους γενικούς στόχους της εγκληματικής συνεργασίας με σκοπό τον εγκληματικό εμπλουτισμό για εγωιστικούς λόγους, συμφώνησε να αναλάβει τον εγκληματικό ρόλο που της ανατέθηκε, επιλέγοντας έτσι εθελοντικά να ενταχθεί στην Εγκληματική Ένωση στο ρόλο του επικεφαλής της δεύτερης, λειτουργικά διακριτής δομικής υποδιέρεσης της Εγκληματικής Ένωσης, εμπιστεύοντας έτσι τον Αθανάσιο Ντουέλ με τα ακόλουθα καθήκοντα. Ηγεσία της δεύτερης δομικής υποδιέρεσης της εγκληματικής οργάνωσης.
Αναζήτηση οργανισμών, διαχειριστών υποψηφίων και εκπροσώπων που ενεργούν υπό εξουσιοδότηση στην επικράτεια ξένων χωρών. Καθώς και νομική υποστήριξη για αυτούς τους οργανισμούς περιλαμβανομένων. QB Capital Siltint, QB Capital. Η εταιρεία κεφαλαίου μακροπρόθεσμων δανείων Λετάζ. Omil, Eumi, Lake Management LTE. White Lake Management Hollywood. Simtelligence Company LTE. Simtelligence Company Ltd. Argento Access. Esterea. Πρόσβαση Argento AI. Constance Investment Ltd. Constance Investment Ltd. ETCR International Limited. ETCR International Limited, τα στοιχεία των οποίων χρησιμοποιήθηκαν στην παραγωγή standard set διαφόρων τύπων πλαστών συμβάσεων. Συμφωνίες και συνοδευτικά έγγραφα που φαίνεται να υποδηλώνουν νόμιμες δραστηριότητες, καθώς επίσης και για την πίστοση κεφαλαίων που προέρχονται από πελάτες. Στους λογαριασμούς αυτών των οργανισμών, Άνοιγμα και διατήρηση λογαριασμών τόσο για νομικά πρόσωπα που είναι εγγεγραμμένα στο έδαφος της Στην Ρωσικής Ομοσπονδίας. Ομοσπονδία και τώρα. Οι κάτοικοι είχαν συνηθίσει να υφαρπάζουν κεφάλαια. Διενέργεια μεταφορών κονδυλίων από πολίτες σε λογαριασμούς, ανοιχτούς σε πιστωτικά ιδρύματα εντός της επικράτειας της Ρωσικής Ομοσπονδίας. και σε διάφορες ξένες χώρες, συμπεριλαμβανομένου του Πριγκιπάτου, του Λίχτενστάιν, της Δημοκρατίας της Κωσυφοπεδίας, της Δημοκρατίας της Αρμενίας, Δημοκρατία της Τουρκίας, Δημοκρατία της Νότιας Αφρικής, νησιά Κέιμαν, Δημοκρατία του Βανουάτου, Ένωση των Κομόρων, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Δημοκρατία της Πολωνίας, Ηνωμένο Βασίλειο της Μεγάλης Βρετανίας και Βόρειας Ιρλανδίας. Λειτουργίες σχεδίου με χρήματα των πολιτών, ο τελικός στόχος των οποίων ήταν η απόσυρση χρημάτων εκτός της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Αγορά ακίνητης περιουσίας και μετοχών με τα κλαπέντα χρήματα από πολίτες και χρηματοδότηση της κατασκευής ακινήτων. Συντονισμός και έλεγχος των ενεργειών των συμμετεχόντων της δεύτερης δομικής μονάδας της εγκληματικής συνδικαλιστικής, καθώς και τα άτομα που συμμετέχουν στις δραστηριότητες αυτής της δομικής μονάδας και δεν γνωρίζουν το παράνομο σχέδιο των συνεργών, εξασφαλίζοντας την κρυπτογράφηση της συνεχιζόμενης εγκληματικής δραστηριότητας, εισάγοντας νέα στοιχεία για να κρύψουν τους πραγματικούς σκοπούς των συμμετεχόντων στην εγκληματική συνδιάλεξη, με τη γνώση και τη συγκατάθεση των ηγετών της Εγκληματικής Ένωσης, λαμβάνοντας αποφάσεις και δίνοντας κατάλληλες οδηγίες στους συμμετέχοντες της Εγκληματικής Ένωσης σε θέματα που σχετίζονται με τη διανομή κλεμμένων κεφαλαίων, καθώς και την οργάνωση της διανομής των εγκληματικών εσόδων, περιλαμβανομένου του καθορισμού του ποσού της αμοιβής σε πρόσωπα που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις των συνεργατών, και χρηματοδότηση του παράνομου μηχανισμού, η υλοποίηση μέτρων για την απόκρυψη παραβάσεων και να αποφύγουν πιθανές ποινικές ή άλλες ευθύνες, δίνοντας την εντύπωση νομιμότητας στην παράνομη δραστηριότητα που πραγματοποιείται, λαμβάνοντας μέτρα για να καμουφλάρουν τις παράνομες δραστηριότητες της εγκληματικής συνδιάλεξης, για να λειτουργήσει επιτυχώς και συστηματικά με τρόπο που οδήγησε στη σταθερή λήψη εγκληματικού εισοδήματος, καθώς και για την αύξηση των μέτρων συνωμοσίας για να αποφευχθεί η αποκάλυψη των παράνομων δραστηριοτήτων της εγκληματικής συνεργασίας από τους αστυνομικούς. Εκτέλεση άλλων ενεργειών που στοχεύουν στην ομαλή λειτουργία του εγκληματικού σχήματος της εγκληματικής συνδικαλιστικής. Τα μέλη του ξεχωριστού διαρθρωτικού υποσυστήματος της εγκληματικής συνδικαλιστικής οργάνωσης, υπό την ηγεσία της Αθανασίας Ντου Ελ, είχαν την ακόλουθη απάντηση στην έκθεση. Ο αναγνωρίσιμος συνένοχος αναζήτησε και παρήχε νομική υποστήριξη στο έδαφος ξένων χωρών για οργανισμούς, διευθυντές και εκπροσώπους που ενεργούν υπό πλήρη εξουσιότητα, συμπεριλαμβανομένου ενός μαχαιριού. QA Capital CY Ltd, Bloom Ltd, White Lake Management Ltd, Simtelligence Company Ltd, Argento Access Coulepe RL. Η γενική μας πρόσβαση ΕΠΑΗ. Constance Investment Ltd, Constance Investment Ltd, TCR International Ltd, TCR International Ltd, Enchue Circle. Ότι τι τώρα είναι η προετοιμασία διαφόρων εγγράφων εκ μέρους του Οργανισμοί. καταθέτοντας για την νόμιμη πράξη Δραστηριότητες. καθώς και τα έγγραφα. Απαραίτητο για την Πίστοση κεφαλαίων που λαμβάνονται από πελάτες και η επακόλουθη διενέργεια σχηματικών συναλλαγών με τα κεφάλαια για την απόσυρση χρημάτων εκτός Ρωσικής Ομοσπονδίας. Εξαργύρωση κεφαλαίων που έχουν ληφθεί από πολίτες. Απόκτηση ακινήτων και τίτλων στη βάση κεφαλαίων που έχουν εκλαπεί από τους πολίτες. Χρηματοδότηση της κατασκευής ακινήτων. VDH, Παχίμοφ, εισαγωγή στην εγκληματική οργάνωση.
με τη σειρά του σε μια ημερομηνία και ώρα που δεν ορίζεται από την έρευνα, αλλά το αργότερο μέχρι τις 27 Μαρτίου 2012. Ο Revision Spachov προώθησε το Βυσσεκοσιαία. Σπαχόμοφ το εγκληματικό σχέδιο και τον προσέλκυσε να συμμετάσχει στην Εγκληματική Ένωση. Του ανατέθηκε ένας κορυφαίος ρόλος στην πρώτη λειτουργικά ανεξάρτητη δομική υποδιέρεση της Εγκληματικής Ένωσης. Δημιουργήθηκε σε μια ημερομηνία και ώρα που δεν έχει καθοριστεί από την έρευνα, αλλά όχι αργότερα από τις 27 Μαρτίου 2012. Οι συμμετέχοντες της οποίας, κατά τη διάρκεια από την 20η εβδομάδα Μαρτίου 2012 έως την 26η Μαΐου 2021, βρέθηκαν και εξοπλίστηκαν γραφεία, οι οποίες τοποθετήθηκαν από τους συμμετέχοντες της Εγκληματικής Συνδικαλιστικής Οργάνωσης ως επιπλέον κλάδι της εταιρείας επενδύσεων ΕΠΕ, QAF. Λειτουργεί κάτω από μία μάρκα. Ομάδα χρηματοοικονομικών Κουμπέα, QFE, βρίσκεται στην επικράτεια διαφόρων περιοχών της Ρωσικής Ομοσπονδίας, σε γραφεία στις ακόλουθες διευθύνσεις. Πρόεδρος Σκάια, Νάμπερ Βισνάια, 8 άνθρωποι. Και Πρεσνένσκα για Ναμπερέζναγια, ΑΠ1 και Πρεσνένσκα για Ναμπερέζναγια, 12, Ουφά Βερχνατόρ Κοβαγιά, Πλοστσάντ, 4. To men all. Για 2 άνδρες, 74 οδός, Μάξιμ Γκόρκι. Ρωμάνσκ, Οδεσδέ, Αλενινόφκα, Καζάν, Τσάι, Άρστρασάις, Σπαρτακισκάια, Ντερεμποργκ. Νέα Ανατολή του Γουινομπόρος Γέλτσιν, Αγία Πετρούπολη, 11 Ντιτσιάρνι Πού και 64 Μαζουτίνσκι Πρόσπεκτ, Λιτμπινμπούα, Καλίνιγκραντ. 304 Νιασίνγκ Μπαπακούμοφ, Βι Καάσ. Είναι ενήμεροι για τους γενικούς στόχους της λειτουργίας της εγκληματικής συνεργασίας. Έχοντας το σκοπό του εγκληματικού πλουτισμού από εγωιστικά κίνητρα, συμφώνησαν να εκπληρώσουν τον εγκληματικό ρόλο που τους ανατέθηκε, ενταχθούν έτσι εθελοντικά στην εγκληματική συνεργασία. Στο ρόλο του αρχηγού της πρώτης λειτουργικά ανεξάρτητης δομικής υποδιέρεσης της εγκληματικής συνεργασίας. Ταυτόχρονα, ο Αρβέη Σπάκοφ, χρησιμοποιώντας την επίσημη θέση του, ανέθεσε στο ΒΙΕΣΠΑ κόμμα τα καθήκοντα της ηγεσίας του μεγαλύτερου δομικού τμήματος της Εγκληματικής Ένωσης όσον αφορά τον αριθμό των ατόμων. Οι συμμετέχοντες, καθώς και άτομα που δεν γνώριζαν την παράνομη δραστηριότητα, πίστηκαν οι πολίτες για την ανάγκη μεταφοράς κεφαλαίων και ανέλαβε άμεσα την παραλαβή μετρητών από πελάτες ή οργάνωσε τη διαδικασία μεταφοράς κονδυλίων πολιτών σε ελεγχόμενους λογαριασμούς, δηλαδή τα καθήκοντα διάπραξης και διαχείρισης της εγκληματικής συνεργασίας. Παράλληλα, η Πάκο Μαβέξ-Σεσί ήταν να εμπλέκει ανεξάρτητα άλλα πρόσωπα σε παράνομες δραστηριότητες και στη συνέχεια τους διόρισε σε υψηλότερες θέσεις με πιο σημαντικό εισόδημα. Ο Άρβι Σπάκοβ ανέθεσε στον Παχόμοφ VS οργανωτικές και διοικητικές λειτουργίες που, όπως Άρβι Σπάχοβ, επηρέασε άλλους ανθρώπους να εκτελέσουν συγκεκριμένες ενέργειες. Είχε ως στόχο τη συμμετοχή στην Εγκληματική Ένωση με βάση τη σημασία και την εξουσία της θέσης του, τον επικεφαλής του δικτύου υποκαταστημάτων της χρηματοοικονομικής ομάδας QBF. Σας ευχαριστώ, BF. Και πιο σε διάφορες στιγμές, κατά τη διάρκεια λειτουργίας της Εγκληματικής Ένωσης και της κλοπής κεφαλαίων, ήταν επίσης ο Γενικός Διευθυντής της εταιρείας LC QBF Estate SP, καθώς και συμμετέχοντας στην LLCLG, η οποία ήταν συμμετέχοντας στην επενδυτική εταιρεία QBA. Ποιων λογαριασμών και λεπτομεριών χρησιμοποιήθηκαν από τα μέλη της Εγκληματικής Ένωσης στη διάπραξη των παραβάσεων. Η ηγεσία της πρώτης δομικής μονάδας της εγκληματικής οργάνωσης έβρεση γραφείων σε περιοχές της Ρωσικής Ομοσπονδίας που χρησιμοποιήθηκαν για στέγαση τόσο οι συμμετέχοντες στην εγκληματική συνεργασία όσο και τα άτομα που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις των συνομωτών και τα οποία χρησιμοποιούνταν για τη διεξαγωγή συναντήσεων και διαπραγματεύσεων με πελάτες, καθώς και για την παραλαβή χρημάτων από τους τελευταίους. Οργάνωση εγκαθίδρυσης δραστηριοτήτων ατομικών επιπλέον υποκαταστημάτων της εταιρείας επενδύσεων QBF LLC, καθώς και την ανάπτυξη διαχείρισης του δικτύου υποκαταστημάτων της οικονομικής ομάδας QBF, συνολικά εκπαίδευση των συμμετεχόντων της πρώτης δομικής υποδιέρεσης της εγκληματικής κοινότητας σε ειδικούς όρους, αλγόριθμοι απάτηλοι, καθώς και τη διαμόρφωση του στόχου και της κινήτρωσης του τελευταίου για να αποκτήσει όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα των πελατών, χρησιμοποιώντας το σύστημα μπόνους και κινήτρων μέσα στη δομική υποδιέρεση της εγκληματικής κοινότητας. Διεξαγωγή τακτικών συναντήσεων και εκπαίδευσης για τον έλεγχο της αποτελεσματικότητας των δραστηριοτήτων των συμμετεχόντων του πρώτου μονάδα του εγκληματία. οργάνωση. Συντονισμός και έλεγχος των ενεργειών των συμμετεχόντων
της πρώτης δομικής υποδιέρεσης της παράνομης συνεργασίας, καθώς και πρόσωπα που δεν γνωρίζουν το παράνομο σχέδιο που εμπλέκεται στις δραστηριότητες του δομικού τμήματος. Εξασφάλιση της κρυψώνας της συνεχιζόμενης εγκληματικής δραστηριότητας με την εισαγωγή νέων στοιχείων για να αποκρύψουν τους πραγματικούς στόχους των συμμετεχόντων στην εγκληματική συμμαχία. Με τη γνώση και τη συνένεση του αρχηγού της εγκληματικής οργάνωσης. Άμεση προσωπική συμμετοχή στη διαφήμιση, καθώς και τη διοργάνωση τοποθέτησης διαφημίσεων στα μέσα ενημέρωσης και το διαδίκτυο για τα ωφέλη της επένδυσης χρημάτων. Με την εμπλοκή της εταιρείας επενδύσεων QBIF LLMEOE, η οποία υπό την προσχήματος μιας επαγγελματικής επιχείρησης που διέθετε άδειες από την Κεντρική Τράπεζα της Ρωσικής Ομοσπονδίας για δραστηριότητες, ενέργειες διακινητών, ενέργειες αξιών και διαχείρισης και δραστηριότητες καταθέσεων. Κατά την εξαργύρωση σε επιπλέον κλαδικές εταιρείες επενδύσεων QBRF, ΕΠΕ, τα κεφάλαια που λαμβάνονται από πελάτες για το σκοπό της επακόλουθης μεταφοράς στο σχολείο μας. Ο Σπάκοφ για περαιτέρω διανομή μεταξύ των συμμετεχόντων της εγκληματικής συνεργασίας. Διοργάνωση της διαδικασίας παραγωγής φανταστικών αναφορών για πελάτες σχετικά με τη διαχείριση του χαρτοφυλακίου τίτλων, καθώς και εκθέσεις για λογαριασμούς πελατών, για συναλλαγές με χρεόγραφα και συναλλαγές που σχετίζονται με αυτές και την αποστολή τέτοιων εκθέσεων στους πελάτες. Λαμβάνοντας αποφάσεις και δίνοντας τις κατάλληλες οδηγίες σε συμμετέχοντες στην εγκληματική σύνδεση σχετικά με θέματα που αφορούν τη διανομή των κλαπέντων κεφαλαίων, καθώς και την οργάνωση της διανομής των εγκληματικών εσόδων, συμπεριλαμβανομένου του καθορισμού του ύψους της αμοιβής. Προς πρόσωπα που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις στη χρηματοδότηση του παράνομου μηχανισμού. Η εφαρμογή μέτρων για την απόκρυψη παραβάσεων και την αποφυγή πιθανών ποινικών ή άλλων ευθυνών, δίνοντας την εμφάνιση νομιμότητα σε δραστηριότητες που ήταν μολυσματικές. Εγκληματικός στη φύση του. Οργάνωση αναφορών που αντανακλούσαν τον αριθμό των πελατών και το ποσό των χρημάτων που έλαβαν. Επίλυση συγκρουόμενων καταστάσεων με πολίτες που έχουν παραβιαστεί τα δικαιώματά τους, συμπεριλαμβανομένου του να ενημερώνουν τους πελάτες για την ετοιμότητα επιστροφής των προσελκυόμενων κεφαλαίων τους και να πληρώσετε το σχετικό κέρδος. Επίλυση προβληματικών καταστάσεων που προέκυψαν κατά τις επιθεωρήσεις και τις εποπτείες από τον ρυθμιστή, καθώς και η ανάπτυξη ενός αλγορίθμου για την αλληλεπίδραση με το προσωπικό της Κεντρικής Τράπεζας της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Λήψη μέτρων για την κάλυψη των παράνομων δραστηριοτήτων της εγκληματικής συνεργασίας, για να λειτουργήσουν με επιτυχία και συστηματικά, με τρόπο που οδήγησε στη σταθερή λήψη εγκληματικών εισοδημάτων, καθώς και να αυξήσουν τα μέτρα συνωμοσίας για την απόκρυψη των παράνομων δραστηριοτήτων της Εγκληματικής Ένωσης από το να αποκαλυφθούν από τις αρχές επιβολής του νόμου. Εκτέλεση άλλων ενεργειών στοχευμένων στην ομαλή λειτουργία του παράνομου σχήματος της εγκληματικής συνεργασίας. Ο Ματιού Κινσάης, ο Μούνευ Ζίτα Αβέντ, ο Άσκο Λούμποφ, οι προσχωρήσεις στην εγκληματική οργάνωση. Τα μέλη του χωριστού δομικού υποσύνολου της Εγκληματικής Ένωσης υπό την ηγεσία του Βίτεϊσες Πακολόμοφ, ο οποίος μεταξύ άλλων εξουσιοδοτήθηκε ως ο επικεφαλής και συμμετέχον της ΕΠΕ-ΕΚΟΦΑΙ Estate SPIV και ελέγχος, αντίστοιχα όπως ορίζεται από τον Ομοσπονδιακό Νόμο, αριθμός 14, έψη ημερομηνίας 8 Φεβρουαρίου 1998, σχετικά με τις εταιρείες περιορισμένης ευθύνης. Και τα καταστατικά αυτών των εταιριών είχαν τα ακόλουθα καθήκοντα. Όχι εσύ, Κίνα, λέει. Διορισμένο σύμφωνα με το ψήφισμα αριθμός 38 του μόνου, συμμετέχοντα της εταιρείας επενδύσεων QBIF ΕΠΕ, ημερομηνία 25 Ιουλίου 2017. Ως Γενικός Διευθυντής της εταιρείας από την 26 Ιουλίου 2017. Ήταν το μοναδικό εκτελεστικό όργανο που ασκούσε οργανωτικές, διοικητικές και οικονομικές λειτουργίες. Διαχείριση των καθημερινών λειτουργιών της εταιρείας, που σύμφωνα με τον Ομοσπονδιακό Νόμο αριθμός 14, physician σχετικά με τις εταιρείες περιορισμένης ευθύνης ημερομηνίας 8 και το καταστατικό της εταιρείας επενδύσεων QBIF AP. Ο ΣΕΑ είχε τον τίτλο Ίντερ Αλάζα για να ενεργεί εκ μέρους της εταιρείας χωρίς εξουσιοδότηση. Συμπεριλαμβανομένου του να εκπροσωπεί τα συμφέροντά της και να πραγματοποιήσει συναλλαγές. Για την έκδοση εντολών σχετικά με τον διορισμό υπαλλήλων στη θέση του Διευθυντή Επενδύσεων της εταιρείας QBIF, LC. Ο Μουνάευ Ζεβάκερ συντόνισε τις δραστηριότητες των συμμετεχόντων της εγκληματικής συνεργασίας, καθώς και άτομα που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις των συνομωτών που βρίσκονται σε ένα από τα γραφεία της ομάδας QBF. Στην ακόλουθη διεύθυνση 8, Πρανσκάγια Ναμπορσνάγια Μπελάς, ο One Tree Key Now 2.
Η 1. Εκπαίδευση των συμμετεχόντων της πρώτης δομικής μονάδας του εγκληματικού συνδέσμου. Συγκεκριμένα στην ορολογία, αλγόριθμοι απάτης, καθώς και η διαμόρφωση του τελευταίου στόχου και κινήτρου για την απόκτηση όσο το δυνατόν περισσότερων χρημάτων των πελατών. Παρακολουθώντας ένα σύστημα μπόνους και κινήτρων εντός της δομικής μονάδας της εγκληματικής συνεργασίας. Πραγματοποίηση τακτικών συναντήσεων, εκπαιδεύσεων και συνόψεων της αποτελεσματικότητας των δραστηριοτήτων των συμμετεχόντων της πρώτης δομικής μονάδας της εγκληματικής συνεργασίας. Συντονισμός και έλεγχος των ενεργειών των συμμετεχόντων της πρώτης δομικής μονάδας του εγκληματικού συνδέσμου. Ο ΕΑΕΣ Γκολουμπέφ ανέλαβε την έβρεση γραφειακών χώρων στις περιοχές της Ρωσικής Ομοσπονδίας, που χρησιμοποιήθηκαν από τους συμμετέχοντες της εγκληματικής συνεργασίας και από πρόσωπα που αγνοούσαν τις εγκληματικές προθέσεις των συνωμοτών. Για να πραγματοποιεί ημεράμι συναντήσεις και διαπραγματεύσεις με πελάτες. Καθώς και να λαμβάνει χρήματα από τη σκάλα. Οργάνωση των δραστηριοτήτων των συμμετεχόντων της εγκληματικής συνεργασίας και των ατόμων που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις του συνωμότη. Τοποθετημένο στα γραφεία της QBF, στις ακόλουθες διευθύνσεις. Άγια Πετρούπολη, Ντεζαρνή. Ο Πέρι Αγίας Πετρούπολης έκανε το Ιρανικό. Την τσάντα της με τα 11 καπάκια. Μπε Πίρμ και Μαλουτίνσκι Πρόσπ, 64 λίτρα. Β. Διεξάγοντας συναντήσεις, σεμινάρια και εκπαίδευση με τους συμμετέχοντες της εγκληματικής συνεργασίας, καθώς και με πρόσωπα που δεν γνωρίζουν τις εγκληματικές προθέσεις των συνωμοτών. Με σκοπό τη βελτίωση των δεξιοτήτων εργασίας με πελάτες για την προσέλκυση όσο το δυνατόν περισσότερων χρημάτων. Εξασφαλίζοντας την απόκρυψη παράνομων δραστηριοτήτων με την εισαγωγή νέων στοιχείων που καλύπτουν τους πραγματικούς στόχους των συμμετεχόντων της εγκληματικής συνεργασίας. Με τη γνώση και τη συνένεση του επικεφαλής της εγκληματικής συνδικαλιστικής οργάνωσης. Εξαργύρωση σε επιπλέον υποκαταστήματα της ΣΟΥΙ. Ποιοτικό μέταλλο κράτους. QBF και QBF. Στη διεύθυνση είναι η Αγία Πετρούπολη, ο Δεγδιάρνη, ο δρόμος 11, η Στεριτάρα, π.Χ. Και οι προοπτικές Μαλουτίνσκι. Αναγνωρισμένοι συνωμότες πραγματοποίησαν την παραγωγή συμφωνιών πελατών για την παροχή άμεσης πρόσβασης σε διεθνείς χρηματιστηριακές αγορές. Συμφωνίες για την παροχή υπηρεσιών διαχείρισης εμπιστοσύνης, σύμφωνα με τη Συμφωνία για την παροχή άμεσης πρόσβασης στις παγκόσμιες αγορές μετοχών. Συμφωνίες διαχείρισης αγγελίας εμπιστοσύνης. Συμφωνίες υπηρεσιών. Συμβάσεις υπηρεσιών. Συμφωνία για υπηρεσίες μεστίας. Συμφωνίες προσχώρησης. Συμφωνίες επιλογής OTSU, καθώς και άλλα έγγραφα χρησιμοποιώντας Forex. Η Ροζιέβα. Η Σαλκάιρ. Η Ροζάουτζουρτς εισαγωγή στην εγκληματική οργάνωση. Επίσης, σε μια ημερομηνία και ώρα που δεν έχει καθοριστεί από την έρευνα, αλλά όχι αργότερα από τις 30 Αυγούστου 2017. Sparkle forever. Χρησιμοποιώντας την επίσημη θέση του, η Rose Hibet EA ενεργοποίησε την εγκληματική πρόθεση και την ενέπλεξε στην εγκληματική σύλλογη, αναθέτοντάς της έναν κυρίαρχο ρόλο στην τρίτη λειτουργική. Ξεχωριστό δομικό τμήμα της εγκληματικής οργάνωσης δημιουργήθηκε σε μια ημερομηνία και ώρα που δεν έχει καθοριστεί από την έρευνα, αλλά όχι αργότερα από την 30 Αυγούστου 2017. Οι συμμετέχοντες των οποίων από 31 Αυγούστου 2017 έως 26 Μαΐου 2020. Βρισκόμαστε στο γραφείο της ομάδας QBF στο 8, Πρεσνένσκαγια Ναμπερεσνάγια Street, Μόσχα. Ροζιάβα. Γνωρίζοντας τους γενικούς στόχους της εγκληματικής συνεργασίας. Έχοντας το σκοπό του εγκληματικού πλουτισμού από εγωιστικά κίνητρα, συμφωνεί να εκπληρώσει τον εγκληματικό κανόνα που της ανατέθηκε. Εθελοντικά εντάσσεται στην Εγκληματική Ένωση. Στο ρόλο του επικεφαλής του τρίτου, λειτουργικά ανεξάρτητου διαρθρωτικού τμήματος της παράνομης συνέλευσης. Και οι αρμοδιότητες της ήταν οι εξής. Ηγεσία της τρίτης δομικής μονάδας της εγκληματικής οργάνωσης, προσέλκυση συνεργών στην εγκληματική οργάνωση, καθώς και πρόσωπα που αγνοούν την εγκληματική δραστηριότητα, συντονίζοντας τις δραστηριότητές τους και ελέγχοντας την εκπλήρωση των λειτουργιών τους. Οργάνωση της διαδικασίας εγγραφής και αναζήτησης νομικών προσώπων, ονομαστικοί γενικοί διευθυντές, συμμετέχοντες, καθώς και εκπρόσωποι που ενεργούν βάσει εξουσιοδότησης, των οποίων τα στοιχεία. Δικές νομικά πρόσωπα χρησιμοποιήθηκαν στην ετοιμασία τυπικών σετ διάφορων τύπων φανταστικών συμβάσεων, συμφωνιών και σχετικών εγγράφων. Προφανώς μαρτυρώντας για νόμιμες δραστηριότητες, για την πίστοση κεφαλαίων που λαμβάνονται από πελάτες, καθώς και για την εφαρμογή σχεδίων λειτουργιών με σκοπό την απόσυρση κεφαλαίων εκτός Ρωσίας. Εταιρεία επενδύσεων LLC QBIF, Σύμβουλος LLC QBIF, GL Consulting.
Εταιρεία περιορισμένης ευθύνης Mercedes, εξισορρόπηση ειδικών. Εταιρεία περιορισμένης ευθύνης διαχείριση Αρβέια. Εταιρεία περιορισμένης ευθύνης. Εταιρεία περιορισμένης ευθύνης, ανάπτυξη μορφών, εταιρεία περιορισμένης ευθύνης. Η εταιρεία μου για τη διαχείριση οικονομικών λειτουργιών, LLC Synthes, LLC Salmon Gesso, LLC Severed or Laos Hatted, LLC Rent Invest, LLC Profile, LLC Milhouse Invest, LLC Finbo Tech, LLC M4 Invest, LLC Kutusa AI, LLC QBFF, LLC Cube Credit, LLC Q State, LLC Q Broker, VL Consultant, LLC KPQ4, LLC KPQ3. Εταιρεία ευθύνης περιορισμένης, KPQ2, LC και 8 σύμβουλος. Εταιρεία ευθύνης περιορισμένης επενδυτικά, εταιρεία ευθύνης περιορισμένης κύκλιμα, εταιρεία ευθύνης περιορισμένης. Τεχνολογίες LLC, QPF διαχείριση περιουσιακών στοιχείων LLC, NDB Smart LLC, DV Τεχνολογίες LLC, Φυσότα LLC, AIR. ΕΠ 776. Εταιρεία ευθύνης περιορισμένης. 7 και 2 εταιρεία ευθύνης περιορισμένης. 7 και 1 εταιρεία ευθύνης περιορισμένης. 108 τετράμινο εταιρεία ευθύνης περιορισμένης. Φι τεχνολογίες. Εταιρεία ευθύνης περιορισμένης. Εταιρεία ευθύνης περιορισμένης. Το κατάλαβες. Έλεγχος. LLC M1 Invest, JSC, ABF, JSC, QBIF. Οικονομική ομάδα, JSC Marketplace, Mo Finance, PGSC Κέντρο Χρηματοδοτικής Επιχείρησης, JSC QBF. Director, Grassfleet Nowelwerk, Hasatto. Οργάνωση Simtelligence Company Limited και προσωπική συμμετοχή στη νομική υποστήριξη και εκπροσώπηση νομικών προσώπων. Χρησιμοποιήθηκε σε εγκληματικές δραστηριότητες σε διάφορες πολιτείες. Από δικαστήρια γενικής δικαιοδοσίας. Διοργάνωση της έναρξης με παραλαβή του Bay Band. Τράπεζα, πελατειακό λογισμικό και περαιτέρω εξυπηρέτηση των λογαριασμών νομικών προσώπων που χρησιμοποιούνται σε εγκληματικές δραστηριότητες. Ανάπτυξη αλγορίθμου για αλληλεπίδραση με τους εργαζόμενους της Κεντρικής Τράπεζας της Ρωσικής Ομοσπονδίας που πραγματοποίησαν ελέγχους και εποπτείες. Καθώς και ένας μηχανισμός για την παροχή της. Οι υπάλληλοι του ήταν σκοτεινοί. Απαραίτητο για να δοθεί εντύπωση νομιμότητας στην εγκληματική δραστηριότητα και να αποτραπεί η αποκάλυψη της παράνομης δράσης της εγκληματικής οργάνωσης. Εξασφάλιση ότι συνεχιζόμενης παράνομης δραστηριότητας με την εισαγωγή νέων στοιχείων για την καμουφλάζ των πραγματικών στόχων, των συμμετεχόντων στην εγκληματική συνεργασία με τη γνώση και τη συγκατάθεση του ηγέτη της εγκληματικής συνεργασίας. Αποφάσεις λήψης και δίνοντας κατάλληλες οδηγίες στους συμμετέχοντες της Εγκληματικής Ένωσης είναι ζητήματα που σχετίζονται με τη διανομή κλεμμένων κεφαλαίων καθώς και την οργάνωση της διανομής εγκληματικών εσόδων. Συμπεριλαμβανομένου του καθορισμού του ποσού της αμοιβής προς πρόσωπα που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις των συνεργατών και της χρηματοδότησης του παράνομου μηχανισμού. Η εφαρμογή μέτρων για την κρυψίνια παραβάσεων και την αποφυγή πιθανών ή άλλης ευθύνης, δίνοντας την εμφάνιση νομιμότητας στην παράνομη δραστηριότητα που εκτελείται. Λήψη μέτρων για την απόκρυψη των παράνομων δραστηριοτήτων της εγκληματικής οργάνωσης. Για να λειτουργήσουν επιτυχώς και συστηματικά, με τρόπο που οδηγεί στη σταθερή λήψη εγκληματικού εισοδήματος. Καθώς και για την αύξηση των μέτρων συνωμοσίας, για την απόκρυψη των παράνομων δραστηριοτήτων της εγκληματικής συνεργασίας από την αποκάλυψη από τις αρχές επιβολής του νόμου. Η υλοποίηση άλλων δράσεων που σκοπεύουν στην ομαλή λειτουργία του εγκληματικού σχεδίου. Τα μέλη του ξεχωριστού δομικού υποδιαιρέματος της εγκληματικής συνδικαλιστικής υπό την ηγεσία του Χ. Ροσέβα είχαν ανατεθεί τα εξής καθήκοντα. Ο εντοπισμένος συνωμότης εγγράφηκε και αναζήτησε νομικές οντότητες. Ονομαστικοί γενικοί διευθυντές, συμμετέχοντες και αντιπρόσωποι που ενεργούν υπό εξουσιοδότηση, των οποίων οι λεπτομέρειες νομικών προσώπων χρησιμοποιήθηκαν για την προετοιμασία σετ μοντέλων διαφόρων τύπων φανταστικών συμβολέων, συμφωνιών και συναφών εγγράφων, που φέρεται να υποδηλώνουν νόμιμες δραστηριότητες. Για την πίστοση κεφαλαίων που λαμβάνονται από πελάτες και για την εκτέλεση σχηματικών εργασιών που στοχεύουν στην απόσυρση κεφαλαίων από πελάτες. Επιπλέον ρόλοι και καθήκοντα στην εγκληματική οργάνωση από τους επικεφαλείς κάθε υποδιέρεσης της Εγκληματικής Ένωσης Λίντα Αθανασιάδου, Ο Μάτουτσεν, Σατ Μουνέμ Ζέβε, Ατσέκετ Γκολούμπεφ. Επιπλέον, η πρώτη λειτουργικά ανεξάρτητη δομική μονάδα της Εγκληματικής Συνδικαλιστικής Οργάνωσης στην περίοδο από Δεκέμβριος 2011 έως Μάιος 2021. Εμπλεκόμενα πρόσωπα αγνοούσαν τις εγκληματικές προθέσεις των συμμετεχόντων της παράνομης συνέλευσης. Ποιος, χωρίς να τους επηρεάζει στην εγκληματική συνεργασία και χωρίς να τους εντάσσουν στο γενικό παράνομο σχέδιο, ανατέθηκαν οι εξής λειτουργίες και ευθύνες ανάλογα με τις επαγγελματικές τους ιδιότητες. Επικοινωνώντας με πελάτες από κοντά και τηλεφωνικώς για τα ωφέλη από την επένδυση χρημάτων, λαμβάνοντας από τους πολίτες τις εξής λειτουργίες και ευθύνες. Και η δεύτερη λειτουργικά ξεχωριστή δομική μονάδα της Εγκληματικής Ένωσης μεταξύ της 31ης Δεκεμβρίου 2011 και της 26 Μαΐου 2021.
Πρόσωπα που δεν γνώριζαν τις εγκληματικές προθέσεις των συμμετεχόντων στην εγκληματική συνεργασία προσελήφθησαν, χωρίς να τους εμπλέκουν στην εγκληματική συνδικαλιστική και χωρίς να τους προσλαμβάνουν στο γενικό παράνομο σχέδιο. Ανατέθηκαν οι εξής λειτουργίες και καθήκοντα ανάλογα με τις επαγγελματικές τους ιδιότητες: προετοιμασία και υποβολή στις φορολογικές αρχές και τα πιστωτικά ιδρύματα διάφορα έγγραφα που απαιτούνται για την εγγραφή τους. Νομικά πρόσωπα στην τρίτη λειτουργικά ξεχωριστή δομική μονάδα της εγκληματικής συνδικαλιστικής στην περίοδο από τον 3ο έως τον 4ο αιώνα. 35 Δεκεμβρίου 2011 έως 26 Μαΐου 2021. Άτομα αγνοούντα τις εγκληματικές προθέσεις των συμμετεχόντων στην εγκληματική ένωση προσελκύονταν ποιος, χωρίς να τους εμπλέκει στην εγκληματική συνεργασία και χωρίς να τους εισάγει στο γενικό παράνομο σχέδιο, ανατέθηκαν οι ακόλουθες λειτουργίες και καθήκοντα ανάλογα με τις επαγγελματικές τους ιδιότητες. Παραγωγή διαφόρων εγγράφων που απαιτούνται για την εγγραφή νομικών προσώπων που εμπλέκονται στην κατάχρηση κονδυλίων, καθώς και έγγραφα για την εγγραφή νομικών προσώπων που εμπλέκονται στην κατάχρηση. Η εγκληματική ένωση QBF δημιουργήθηκε από τον R.V. Spichkov και ηγείται από την Λίντα Ατχανασιάδου. Ματεύκεν, έτσα. Μούναευ κόφτευρέι. Και ο Σάκαρ Γκουλίμπεφ χαρακτηρίστηκε από... Η συνοχή και η σταθερότητα εκφράζονται στη σταθερότητα και τη διαρκή παρουσία της ηγεσίας των δομικών μονάδων, σταθερότητα της γενικής μεθόδου διάπραξης κλοπής, αποσκοπή στη διάπραξη συγκεκριμένων εγκλημάτων, κατάχρηση περιουσίας πολιτών. Η ουσία της οποίας ήταν η συνάψη διαφόρων συμβάσεων και συμφωνιών εκ μέρους ελεγχόμενων οργανισμών που ενεργούσαν υπό την προστασία εταιριών μεσητείας. Λήψη κεφαλαίων από πελάτες και τους πελάτες τους. Καταχρηστική χρήση, σταθερή δομή εντός της εγκληματικής κοινότητας, η ύπαρξη ορισμένων κανόνων συμπεριφορής μέσα στην εγκληματική κοινότητα με συγκεκριμένες κυρώσεις για μη συμμόρφωση, που επέτρεψε τη συντήρηση αυστηρής πειθαρχίας και υποταγής στις δομικές μονάδες στην Επιτροπή Εγκλημάτων. Και η διανομή των εγκληματικών κερδών. Διανομή ρόλων στη διάπραξη εγκλημάτων μεταξύ των μελών της εγκληματικής συνεργασίας, με ανασέσεις μονικής συνεργασίας. Ως αποτέλεσμα, οι συμμετέχοντες δρούσαν με συντονισμένο και οργανωμένο τρόπο. Η χρήση περίπλοκων μεθόδων για τη διάπραξη και την απόκρυψη αδικημάτων, η χρήση ενός συστήματος συνωμοσίας και προστασίας από την έκθεση, ο χρόνος που απαιτείται για την προετοιμασία πριν από τη διάπραξη των εγκλημάτων, εκφράζεται στην αναζήτηση νομικών προσώπων για να δώσει την εμφάνιση της νομιμότητας της εγκληματικής δραστηριότητας. Ενοικίαση χώρων για την τοποθεσία των γραφείων, αγοράζοντας γραφική ύλη, τηλέφωνα και εξειδικευμένο εξοπλισμό, επιλέγοντας και εκπαιδεύοντας συνεργούς στους τρόπους διάπραξης εγκλήματος. Φορές και αναπτύσσοντας μεθόδους και τεχνικές απάτης. Η ανάπτυξη και εφαρμογή μιας μοναδικής αξίας και κινήτρου βασισμένου σε κανόνες, η βάση της οποίας ήταν υλικά κίνητρα για τα μέλη της εγκληματικής συνεργασίας, ανάλογα με τον αριθμό των απατημένων πολιτών και τα ποσά που λαμβάνονται από τους πελάτες στην Επιτροπή Εγκλημάτων. Διανομή των εγκληματικών εσόδων ανάλογα με τη θέση κάθε συμμετέχοντος στην ιεραρχία της παράνομης συνεργασίας. Εκφράζεται με την κατανομή ενός συγκεκριμένου ποσοστού των χρημάτων που λαμβάνονται ως αποτέλεσμα της διάπραξης εγκλημάτων από τους συμμετέχοντες της εγκληματικής συνεργασίας. Στον διοργανωτή, επικεφαλής δομικών υποδιαιρέσεων, διευθυντές, καθώς και σε πρόσωπα που αγνοούν τις εγκληματικές προθέσεις των συμμετεχόντων στην εγκληματική συνεργασία. Η συνείδηση και η θέληση. Οι συνένοχοι στο έγκλημα αφορούν όχι μόνο την πράξη τους, αλλά και τις πράξεις των άλλων συνενόχων. Αυτό εκφράστηκε στα παρακάτω. Όλα τα μέλη της εγκληματικής συνεργασίας, ενωμένα με βάση κοινούς εγωιστικούς στόχους και ποινική πρόθεση, αποσκοπούσε στη συστηματική εξασφάλιση κερδών από την υπεξαίρεση κεφαλαίων. Οι ενέργειες των μελών της εγκληματικής συνεργασίας ήταν συντονισμένες και αλληλένδετες μεταξύ τους και είχαν ως στόχο την επίτευξη ενός ενιαίου παράνομου αποτελέσματος. Κάθε συμμετέχον γνώριζε τη δομή της εγκληματικής συνεργασίας, των ενεργειών που εκτελέστηκαν από κάθε μέλος της συντεχνίας και ελπίζουν στην επιτυχή τους ολοκλήρωση από τις παράνομες ενέργειες κάποιων μελών της εγκληματικής συνεργασίας. Χωρίς την επιτυχή ολοκλήρωση των ενεργειών των άλλων μελών της παράνομης συνεργασίας, δεν θα οδηγούσε στο τελικό παράνομο αποτέλεσμα και δεν θα πήγαινε στο δικαστήριο. Οι επιδιώξεις που επιθυμούν οι συμμετέχοντες της εγκληματικής ένωσης. Επιπλέον, οι συμμετέχοντες της εγκληματικής συνεργασίας καθόρισαν εκ των προτέρων τα δυνατά εμπόδια για τον εαυτό τους κατά τη διάπραξη ενός κοινωνικά επικίνδυνου πράξης. Και, πάνω απ' όλα, μέρος που αφορά την αποκάλυψη και την κράτηση αυτών των προσώπων από την αστυνομία.
Αστυνομία, σε σύνδεση με την οποία διέπραξαν τα αδικήματα με τις ίδιες παραβάσεις. Οι συμμετέχοντες της εγκληματικής συνεργασίας διεξήγαγαν τηλεφωνικές συνομιλίες και αντάλλαξαν μηνύματα κειμένου μεταξύ τους με κρυφό τρόπο, κρύβοντας τα πραγματικά κίνητρα και στόχους της εγκληματικής συνεργασίας από τρίτους. Ετοίμασαν αποδείξεις για τον εαυτό τους εκ των προτέρων. Σε περίπτωση κράτησης από αστυνομικούς, οι συνένοχοι έπρεπε να δηλώσουν ότι εργάζονταν για μια οργάνωση που διενεργούσε νόμιμες οικονομικές και χρηματοοικονομικές δραστηριότητες και δεν γνώριζαν για την εγκληματική φύση αυτών των δραστηριοτήτων. Η δημιουργία και διαχείριση μιας εγκληματικής συνεργασίας και των δομικών της υποδιαιρέσεων Είναι αρχικά καθοδηγούμενοι από τον εγωιστικό σκοπό να διαπράξουν πολλά σοβαρά εγκλήματα και να αποκομίσουν όσο το δυνατόν μεγαλύτερο εγκληματικό εισόδημα. Η αναζήτηση διαφόρων νομικών οντοτήτων για την Επιτροπή Παράνομων Δραστηριοτήτων, τόσο στην επικράτεια της Ρωσικής Ομοσπονδίας όσο και σε διάφορες ξένες χώρες. Η δράση αυτή διαμορφώνεται από την ανάγκη να δοθεί η εντύπωση νόμιμης επιχειρηματικής δραστηριότητας στις εγκληματικές τους πράξεις. Η παρουσία ενός οργανωτικού δομήματος μιας παράνομης συνεργασίας χαρακτηρίζει την ιεραρχία της. Είναι απαραίτητο να επιτευχθεί η συνοχή, σταθερότητα, τήρηση αυστηρής πειθαρχίας και υπακοή κατά τη διάπραξη εγκλημάτων. Οι παράνομες δραστηριότητες της παραπάνω περιγραφόμενης εγκληματικής συνεργασίας συνεχίστηκαν για πολύ καιρό και οι συμμετέχοντες προτίθενται να συνεχίσουν τις παράνομες δράσεις τους στο μέλλον. Η λήξη των παράνομων δραστηριοτήτων αυτής της εγκληματικής συνεργασίας σημειώθηκε στις 26 Μαΐου 2021. Δεν εξαρτάται από τη θέληση των συμμετεχόντων της, αλλά λόγω της καταστολής αυτών των δραστηριοτήτων από τις ενόρμητες αρχές και τη σύλληψη των ενεργών συμμετεχόντων της εγκληματικής συνεργασίας. Έτσι, οι συμμετέχοντες δεσμεύτηκαν από την ηγεσία ενός δομικού υποδιαιρέματος, που συμπεριλήφθηκε σε μια εγκληματική σύνδεση, εγκληματική οργάνωση. Συμμετοχή σε εγκληματική συνδικαλιστική εγκληματική οργάνωση, διαπράττεται από άτομο χρησιμοποιώντας την επίσημη θέση του. Δημιουργήθηκε και σκηνοθετήθηκε από τον Σπάκοφ Ρέσι Σάκορσι. Κατά τη διάρκεια της περίοδου, από την 31η Δεκεμβρίου 2011 μέχρι τη στιγμή που αστυνομικοί αξιωματικοί κατέστηλαν την εγκληματική δραστηριότητα, Μάιος 2021, μέχρι να σταματήσουν οι αστυνομικοί την παράνομη δραστηριότητα. Οι συμμετέχοντες των οποίων διέπραξαν Wonder Mifty 1, σοβαρά εγκλήματα, απάτη, δηλαδή κλοπή της περιουσίας άλλων, μέσω απάτης και κατάχρησης εμπιστοσύνης που διαπράττεται από μια οργανωμένη ομάδα σε μεγάλες και ιδιαίτερα μεγάλες ποσότητες εναντίον των ακόλουθων πολιτών. Γιατί ο ουρανός δεν είναι πια όπως παλιά. Φαλενών, GV. Πέτω γνάσια, σα πόσκοφ να χε, σα πρέπει να σαβέσαι, σα πολιάκοβα να σαβέτε, σα ή σουτ ο. Τίτσοναρι Βετερινίκοβα βετεβά. Τσουτσουκιγιάν, σαζόνοφ αίο, μπομπνοφ κιά. Χαρ έξω, κολοπιέφ. Βιτ, Γιάννην, Κλουμπούχεφ ΑΙΚΑ, Ερμεβικά, Λεβατίν Μίρις, Λεμκινατόπιρικ Σίρις, Κοσλοφκάια Α, Πουί, Λιψέγκο Βιβαρικά, Γκολοβάτς Αύς, Μπρούσκοφ Και ένα καλό μπορεί να είναι ένα συνδρομητής ο Β. λέει Νόβα Ιώ, κάνει ένα τσίνκο Βιερμάκοφ, μέσω βιούτρικάσο βιβάι μαλωτιά, αμάς λαβό, βιλέχικο ιραρτήπα, κουμινιούκ. Δι. Χολοντκόβ, Σίβι Γρηγόριεφ, Άβε Νικιτσέγκο, Ζινόβια Βέσδη, Λομάρ Βεσάινι, Νεμτσέφ Βίβο, Νοβίτσκι Αγά, Βαβίλο Βάλε Πορσάρι, Βετρόβα Νέσσακας Φάρς, Ουαμινά Χάταου, ή Μποσγκόβερ, Αρμενόφσκι. Archiv Dagger Fees. When I go to Mac Fires on, I'm going to sir. Let me know give her no air. Then over Iron Beer. And I got about also it's she were our skin becomes after now reader. Our stroke of Jarek. Είναι σε όλα μια Ευχαριστώ. κάλυψη. Αντίο για τώρα. Είμαι Κωστόφσκαγια. Αντίο για τώρα. Λεωφόρος. Γivor Pav, SM Kisholov, Aiel Bogum. Algebra Ferrag. So Shira Kier, Ido Shifars, Muffler, Personnel Mar, 8, Beloft in the Dad, Anover, One of the Anagorir. Чутовский και Weber, Галахιαν και GD, Τσεκ Μαρέβαΐεφ, Μπορνοβ Μέι, Ποτάπο Βέβε, Μποζάτζελοφ Β, Παραμόνοβες Β, Γκρίφιθ. Τιτικί. Καλωσορίσατε Τόλικνοβ, Κιμ, Αλ, Τρουσκόβα, Γκανάβα, Ποντγκράνια, Κόβεν. Αυτό είναι ένα φανταχτερό. Αριστίδης Βασίλης Ρίτσος του Αριστίδης Βασίλης Δον Σκάλφ, Ιωάννης Βασίλης, δεν γνωρίζω έναν μόνο Μιχαήλ Νικολάου, Μητροσύνη Νικόλαος, Γεωργίου Μπατούεφ, Ανατόλιος Αλεξάνδρου, Τραπέζα, Νικόλαος Βασίλης. Διατυπώνεται στο Σεβέτσε παρολνάγια Νοσεβέτσα, Κοντρόλα Βισέξ, Κορέσκοφ Βεασίρπες. Borisov, Emma Tokareva, A.A. Malinin, D.I. Kulkova, N.A.V. Kuzmenko, K.N. Shilov, A.A.V. Vorpayev, A.A. Gorbanov, R.A.
Σιλιάκοφ, που είναι γνωστός ως Κουριατνίκοφ από το Λος Άντζελες, να συναντήσει τον Κόβα, τηλεόραση. John Sharp is met when he calls of the Shag and Shimes, the old Varian to Centaurs and she in Shag the Shens Fens Rain Cherry. Meia, Budarenko over years, Vasuni Nabi years, Grekovice, Bordenbev, Chernovi. Is we trust a secret. A maso, were fe, when our stem more garner, in geekern restivity sure with. Minkind. Divi Άγιος Νικόλαος VP, Καρόλσκιβες VV. Τρίγνευα με το Γελεξέφη for Σάνσκα για Μεσία, Σαββανάβη Μαπλαγιάρη, Παμπλιάνα σε Πασέωψη. Κυρία Σεβέρ, Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αντιού. Θα τα πούμε την επόμενη. Επίσης ονομάζεται AV, Popov Pivel, Check Above ADV, My Road GV, για συνολικό ποσό 1.990.983.050. Περισσότερα τώρα 3. Η συγκεκριμένη εγκληματική δραστηριότητα των συμμετεχόντων στην εγκληματική σύμπραξη, που συστάθηκε υπό τις παραπάνω συνθήκες, εκφράστηκε ως εξής. Από το 2011 έως το 2013 διέπραξαν κατάχρηση κεφαλαίων της Ναταλίας Στεπάνοβνα Κοσλόφσκαγια στο ποσό των 594.000 ρούβλια. Απάτη σε μεγάλη κλίμακα και παραβίαση εμπιστοσύνης, που συνίσταται στη δημιουργία του τελευταίου ως πελάτη του οργανισμού ομίλου QBF. Μία ψευδής εμφάνιση της δυνατότητας του να αποκτήσει ένα υψηλό εισόδημα. Είναι το ως... αποτέλεσμα με το οποίο ο πελάτης συνήψε μια συμφωνία παροχής υπηρεσιών για τη διαθεσιμότητα ενός λογαριασμού συναλλαγών με ποσό κεφαλαίων ίσο με το ποσό που έλαβε από τον πελάτη. Παρήχαν υπηρεσίες Ήταν συμφωνία και παρήχαν τη κόκα. Συνομότες με τα χρήματά τους στο συγκεκριμένο ποσό για διαχείριση εμπιστοσύνης. Αυτές οι συμφωνίες συνήφθησαν για άμεση πρόσβαση στο εμπόριο και στις αγορές μετοχών και παραγόγων. Παρόλο που οι συμμετέχοντες στον εγκληματικό σύνδεσμο γνώριζαν ότι οι υποχρεώσεις τους προς τον πελάτη για την πληρωμή των χρημάτων δεν είχαν εκπληρωθεί, αφού οι πληροφορίες σχετικά με τις δραστηριότητες μεσητείας της οργάνωσης με την οποία είχε συνάψει η πληρωμή για άμεση πρόσβαση στις διεθνείς αγορές μετοχών ήταν ψευδής. Οι κατηγορούμενοι δεν χρησιμοποίησαν τα χρήματα που έλαβαν από τον πελάτη βάσει αυτής της συμφωνίας για τους σκοπούς που ορίζονται στις συμφωνίες, αλλά τα έκλεψαν από τον πελάτη. Και βάσει της προσωπικής τους διακριτικής ευχέρειας. Κατά τη διάρκεια από τον Απρίλιο του 2012 έως την 11η του Φεβρουαρίου 2014, διέπραξαν υπεξαίρεση κεφαλαίων του Αντρέι Βιατσεσλάβοβιτς Πολοζάεφ αξίας 68.000 ή 77.000 ρουβλίων. Δηλαδή, σε ιδιαίτερα μεγάλη κλίμακα, χρησιμοποιώντας απάτη και παραβίαση εμπιστοσύνης, που συνίσταται στη δημιουργία ψευδούς εντυπώσεως μιας ευκαιρίας υψηλού εισοδήματος για τον τελευταίο. Ως πελάτης της οργάνωσης QBF Group. Ως αποτέλεσμα, ο πελάτης υπέγραψε μια συμφωνία υπηρεσίας για την παροχή ενός λογαριασμού συναλλαγών με το ποσό των κεφαλαίων σε αυτό, ίσο με το ποσό των κεφαλαίων που έλαβε από τον πελάτη. Συμφωνίες υπηρεσιών μεσητείας. Και παρήχε στους συνεργούς τα χρήματά του στο συγκεκριμένο ποσό για διαχείριση εμπιστοσύνης. Αυτές οι συμφωνίες συνήφθησαν για άμεση πρόσβαση στο εμπόριο μετοχών και παραγόγων στις αγορές. Ωστόσο, οι συμμετέχοντες στην εγκληματική σύμπραξη γνώριζαν ότι οι υποχρεώσεις τους προς τον πελάτη για πληρωμή των κεφαλαίων δεν είχαν εκπληρωθεί, εφόσον οι πληροφορίες για τις δραστηριότητες μεσητείας του οργανισμού, με τον οποίο είχε συμφωνήσει να παρέχει απευθείας πρόσβαση σε διεθνείς αγορές μετοχών, ήταν ψευδείς. Οι συγκατηγορούμενοι δεν χρησιμοποίησαν τα χρήματα που έλαβαν από τον πελάτη βάσει αυτής της συμφωνίας για τους σκοπούς που καθορίστηκαν στις συμφωνίες, αλλά τα έκλεψαν και τα χρησιμοποίησαν κατά τη δική τους χρήση. Κατά τη διάρκεια της περίοδου από τις 23 Ιανουαρίου 2014 έως τις 29 Απριλίου 2014. Το 2014 διέπραξε καταχραστική χρήση των κεφαλαίων του Γκενάντι Βικτόροβιτς Μπουλίν, που ανέρχονται σε 815.000 ρούβλια, δηλαδή σε μεγάλη κλίμακα με απάτη και παράβαση εμπιστοσύνης, που συνίσταται στο να δημιουργηθεί σε αυτόν ως πελάτης της QVBA, οργάνωση ομάδας σε Fisher Crapar. Μια ψευδής εμφάνιση της δυνατότητας απόκτησης υψηλού εισοδήματος. Ως αποτέλεσμα, ο πελάτης συνήψε συμφωνία υπηρεσίας για την παροχή ενός λογαριασμού συναλλαγών, με το ποσό των κεφαλαίων επάνω της ίσο με το ποσό των κεφαλαίων που εισπράχθηκαν από τον πελάτη. Συμφωνίες υπηρεσίας μεσητείας και επίσης παρέχε στο δικαστήριο συνομότες με τα δικά τους κεφάλαια. Αυτές οι συμβάσεις για απευθείας πρόσβαση στη διαπραγμάτευση μετοχών και παραγόγων. Ωστόσο, οι εταίροι στην εγκληματική συνεργασία γνώριζαν ότι οι υποχρεώσεις τους προς την κυβέρνηση, προς τον πελάτη για τα πληρωμή, κεφάλαια παρέμειναν ανεκπλήρωτες, δεδομένου ότι οι πληροφορίες για τις δραστηριότητες μεσητείας του οργανισμού, με τον οποίο είχε συμφωνήσει να παρέχει απευθείας πρόσβαση σε διεθνείς αγορές μετοχών, ήταν ψευδείς. Οι συγκατηγορούμενοι δεν χρησιμοποίησαν τα χρήματα που έλαβαν από τον πελάτη βάσει αυτής της συμφωνίας για τους σκοπούς που προσδιορίζονται στις συμφωνίες, αλλά το έκλεψαν και το χρησιμοποίησαν κατά τη δική τους προσωπική κρίση. Κατά τη διάρκεια της περίοδου 7 Φεβρουαρίου 2014 έως 20 Μαΐου 2014.
Τεχνητή νοημοσύνη σε ιδιαίτερα μεγάλη κλίμακα. Με απάτη και παραβίαση εμπιστοσύνης που συνίσταται στο να δημιουργήθηκε σε αυτόν ως πελάτης της οργάνωσης της ομάδας QBF. Ήμουν περίεργος. Μια ψευδής εμφάνιση της δυνατότητας απόκτησης υψηλού εισοδήματος, ως αποτέλεσμα της οποίας ο πελάτης υπέγραψε μια συμφωνία παροχής υπηρεσιών για τη διαχείριση ενός εμπορικού λογαριασμού, με το ποσό των κεφαλαίων που ισούται με το ποσό που εισπράχθηκε από τον πελάτη. Συμβάσεις υπηρεσιών μεσητείας και παρήχε στους συνομότες τα κεφάλαιά του στο καθορισμένο ποσό για διαχείριση εμπιστοσύνης. Αυτές οι συμβάσεις συνήφθησαν για άμεση πρόσβαση στις αγορές μετοχών και παραγόγων. Παρ' όλα αυτά, οι συμμετέχοντες στην εγκληματική οργάνωση γνώριζαν ότι οι υποχρεώσεις τους προς τον πελάτη για πληρωμή των κεφαλαίων. Τα κεφάλαια δεν ικανοποιήθηκαν καθώς οι πληροφορίες για τις δραστηριότητες μεσητείας της οργάνωσης, με την οποία είχε συμφωνήσει να παρέχει άμεση πρόσβαση σε διεθνείς μετοχές, Ήταν ψευδής. Οι συγκατηγορούμενοι δεν χρησιμοποίησαν τα χρήματα που εισέπραξαν από τον πελάτη, σύμφωνα με αυτή τη συμφωνία, για τους σκοπούς που αναφέρονται στις συμφωνίες, αλλά τα έκλεψαν και τα χρησιμοποίησαν κατά τη διακριτική τους ευχέρεια. 22 σελίδες που περιγράφουν κάθε συγκεκριμένη περίπτωση της απάτης QBF αποκλείστηκαν. Σύντομα θα δημιουργηθεί ένας νέος αφιερωμένος χώρος στην ιστοσελίδα μας. Η απάτη του QBF και του κύκλου ΝΟΕ αποκαλύπτεται. Μία βαθιά εξερεύνηση στην οικονομική απάτη της Ρωσίας. Επισκόπηση σχεδίου. Η εταιρεία QBF με έδρα στη Μόσχα, σε συνεργασία με τη ρωσική αδελφή εταιρεία της, Q-Broker LLC, και η εταιρεία Pride Constance Investment Ltd. Υποσχέθηκαν στους επενδυτές μέγιστη άνεση, αξιοπιστία και ένα σημαντικό εξουσιοδοτημένο κεφάλαιο $303 εκατομμύρια. Εκατομμύρια ρούβλια. Οι έρευνες αποκάλυψαν ότι η QBF δεν χρησιμοποίησε τα χρήματα των επενδυτών για να αγοράσει μετοχές σχετικά με επιλογές δημόσιας προσφοράς, όπως υποσχέθηκε. Αντίθετα, τα κεφάλαια επενδύθηκαν σε έργα ανάπτυξης του δικαιούχου του ομίλου εταιριών. Ο Arvis Pakov και ένα σημαντικό μέρος των κεφαλαίων των πελατών αποσύρθηκαν στο εξωτερικό. Μέχρι το 2021, η QBF σταμάτησε να πληρώνει τους επενδυτές για όλα τα προϊόντα εκτός χρηματιστηρίου, κατηγορώντας τη Q-Broker LLC για μη εκπλήρωση υποχρεώσεων. Ο δικαιούχος Σπάκα Ρωμάν φέρεται να εξαφανίστηκε στο εξωτερικό. Κύριοι παίκτες, Ρωμάν Σπάκοφ. Ο Ρωμάν Σπάχοφ, δικαιούχος του ομίλου εταιριών και κεντρική φιγούρα πίσω από την απάτη. Ο Στανισλάβ Ματιούκιν, επικεφαλής της εταιρείας, κατηγορείται για δημιουργία μιας περίπλοκης νομικής δομής για να προστατεύσει την κύρια επιχείρηση από ευθύνες. Δυνατότητες. Κύριοι παίκτες, η Λίντα, η Αθανασία κάνουν. Συνδεδεμένη με τις υπηρεσίες ελέγχου μέσω της εταιρείας της, Alia Circle και Noah Circle, διαδραμάτισε κέριο ρόλο στις επιχειρήσεις της απάτης. Υπεύθυνος για το τμήμα οικονομικών της QBF, λειτουργία offshore και όλες τις επιχειρήσεις νομιμοποίησης εσόδων. Τρόπος λειτουργίας. Η γοητεία της QBF βρίσκεται στις υποσχέσεις της για σημαντικά κέρδη, οδηγώντας τους επενδυτές να πιστεύουν στην επαγγελματική διαχείριση των κεφαλαίων τους. Παραπλανητικές πρακτικές. Οι επενδυτές τακτικά έλαβαν πλαστά μηνιαία και τριμηνιαία αναφορές που ζωγράφιζαν μια ρόδινη εικόνα κερδοφορίας. Ωστόσο, όταν προσπάθησαν να εξαργυρώσουν, η QBF χρησιμοποίησε μια πληθώρα δικαιολογιών για να απορρίψει τα αιτήματά τους. Το μέγεθος της απάτης! Η χρηματοοικονομική καταστροφή που προκάλεσε το QBF κυμαίνεται μεταξύ 2 έως 7 δισεκατομμυρίων ρωσικών ρουβλίων. Η λίστα των θυμάτων διαβάζεται σαν ένας κατάλογος προσωπικότητων της κοινωνίας, περιλαμβάνοντας θρησκευτικούς ηγέτες, στρατηγούς, υπουργούς και παρόμοιους. Υπουργοί και διευθυντές μεγάλων ιδρυμάτων. Ξετυλίγοντας την απάτη. Η πρόσωψη άρχισε να καταρρέει όταν οι επενδυτές αντιμετώπισαν εμπόδια στην πρόσβαση των κεφαλαίων τους. Περαιτέρω έρευνες αποκάλυψαν ότι οι ισχυρισμοί της QBF για τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης στις αποφάσεις επενδύσεων ήταν αβάσιμοι. Νομικές συνέπειες. QuickBooks η πιο ανόητη επιχείρηση κορυφώθηκε με την ακύρωση της άδειάς της τον Ιούλιο του 2021. Ενώ κάποιοι δράστες αντιμετώπισαν τις νομικές συνέπειες, πολλά θύματα παρέμειναν σιωπηλά, πιθανώς λόγω της αμφισβητούμενης φύσης των επενδύσεων τους. Συνέπειες. Το σκάνδαλο QBF έχει λεκιάσει τη φήμη του ρωσικού χρηματοοικονομικού τομέα και έχει τονίσει την επιτακτική ανάγκη για αυστηρότερη εποπτεία και διαφάνεια.
Καθώς η ιστορία εκτιλήσεται, αποτελεί έντονη υπενθύμηση των κινδύνων από την ανεξέλεγκτη οικονομική αδικοπραγία. Η ιστορία της QBF έχει κεντρήσει σημαντική προσοχή των μέσων ενημέρωσης στη Ρωσία, με δημοσιεύσεις όπως το Forbes να φωτίζουν τις πολυπλοκότητες της οικονομικής πυραμίδας. Η περίληψη του κατηγορητηρίου στην ποινική υπόθεση και αριθμός 12.000, όταν 5.000 και 7 νέα στις 902 λεπτομέρειες αποκαλύπτουν τις εκτεταμένες και περίπλοκες νομικές δραστηριότητες που οδηγούνται και από τον Άρβι Σπάκα, ο επικεφαλής της οικονομικής ομάδας QBF. Αυτή η υπόθεση περιλαμβάνει κατηγορίες για τη δημιουργία, τη μη άμεση καθοδήγηση και την παράνομη συνεργασία, παραβιάζοντας τα άρθρα 210 και 159 του ποινικού κώδικα της Ρωσίας για απάτη. Στοιχεία του εγκληματικού σχεδίου. Δημιουργία εγκληματικής συνεργασίας. Αξιοποιώντας την επιδραστική του θέση, ο Σπάκοφ δημιούργησε μια εγκληματική σύνδεση με ξεκάθαρη κατανομή ρόλων, επικεντρωμένη στη διάπραξη απάτης μέσω επενδυτικών σχημάτων και αξιόγραφων και συμβόλαια επιλογής εκτός χρηματιστηρίου. Μεθοδολογία. Ο σύλλογος λειτουργούσε μέσω δομικά ανεξαρτήτων μονάδων με συγκεκριμένες λειτουργίες. Δημιούργησαν και κατοχύρωσαν νομικά πρόσωπα. Παράγουν φανταστικά συμβόλαια και συμπεριλαμβάνουν άμεσους δράστες και ανυποψίες τους συμμετέχοντες για να εκτελέσουν το εγκληματικό σχέδιο. Διαδικασία υπεξαίρεσης. Το σχήμα περιλάμβανε στάδια όπου ταυτοποιούνταν πιθανοί πελάτες, παραπλανήθηκαν να πιστέψουν σε κερδοφόρες επενδύσεις και στη συνέχεια πίστηκαν να υπογράψουν συμφωνίες πελατών. Τα κονδύλια στη συνέχεια ξεπλήθηκαν μέσω διαφόρων μεθόδων. Ρόλοι και καθήκοντα. Ως ηγέτης, ο Σπάκοφ ήταν υπεύθυνος για το σχεδιασμό, τη χρηματοδότηση και τη διεύθυνση των δραστηριοτήτων, συμπεριλαμβανομένης της εκπαίδευσης σε τεχνικές απάτης και της διανομής των εγκληματικών εσόδων. Είναι βασικά μέλη. Όπως ο Βίες Σπακόμοβ, η Λίντα Αθαναζιέιντου, ο Ματ Ιουκίν, ο S.A., ο Μουνάιεμ Ζιάβερ, ο C.S. Κολούμπεβ και η E.A. Ρωσιέβα ανατέθηκαν συγκεκριμένοι ρόλοι στον οργανισμό. Κάθε ένας ηγούνταν διαφορετικών δομικών υποδιαιρέσεων και εκτελούσε τις αναθετημένες λειτουργίες για την περαιτέρω προώθηση των εγκληματικών στόχων. Εγκληματικές δραστηριότητες και επιπτώσεις. Ο οργανισμός διέπραξε συστηματικά απάτη μεγάλης κλίμακας, οδηγώντας σε σημαντικές οικονομικές απώλειες για πολλά θύματα. Κάθε συγκεκριμένη περίπτωση απάτης περιγράφεται αναλυτικά, τονίζοντας τη συστηματική και συντονισμένη προσέγγιση που χρησιμοποιήθηκε στις εγκληματικές δραστηριότητες. Τερματισμός δραστηριοτήτων. Η λειτουργία αυτής της εγκληματικής συνεργασίας σταμάτησε από τις επεμβάσεις των ενόπλων δυνάμεων, οδηγώντας στην κατηγορία των μελών της για τους ρόλους τους στην οργάνωση. Η κατηγορία τονίζει την περίπλοκη και συντονισμένη φύση του εγκληματικού σχεδίου, οι ρόλοι διαφόρων ατόμων στην παρατεταμένη απάτη και η σημαντική επίδραση στα θύματα. Η εταιρεία με έδρα τη Μόσχα QEF με τη ρωσική θυγατρική της Q-Broker LLC και την κυπριακή εταιρεία Constance Investment Ltd. Υποσχέθηκε στους επενδυτές τη μέγιστη δυνατή ευκολία και αξιοπιστία, είχε ένα σημαντικό εγκεκριμένο κεφάλαιο 333 εκατομμυρίων ρουβλίων και ήταν αδειοδοτημένος από την Κεντρική Τράπεζα στη Ρωσία, στην Κύπρο και σε πολλές άλλες δικαιοδοσίες. Οι έρευνες αποκάλυψαν ότι η QBF δεν χρησιμοποίησε τα χρήματα των επενδυτών όπως υποσχέθηκε. Ανταυτού τα κονδύλια επενδύθηκαν σε έργα ανάπτυξης του δικαιούχου του ομίλου εταιριών, εταιρείες RV Spachov και σημαντικό μέρος των κεφαλαίων των πελατών αποσύρθηκε στο εξωτερικό. Μέχρι το 2021 η QBF σταμάτησε να πληρώνει τους επενδυτές για όλα τα προϊόντα εκτός χρηματιστηρίου, κατηγορώντας την Q-Broker LLC για μη εκπλήρωση υποχρεώσεων. Ο δικαιούχος Σπάκοφ Ρωμάν φέρεται να εξαφανίστηκε στο εξωτερικό. Κύριοι παίκτες, ο Ρωμάν Σπάκοφ, ο δικαιούχος του ομίλου εταιριών και η κεντρική φιγούρα πίσω από την απάτη. Λίντα Αθανασιάδου! Υπεύθυνος για τα οικονομικά της QBF. Αναπτύσσοντας μια περίπλοκη δομή για να προστατεύσουν παράνομες δραστηριότητες και είναι υπεύθυνοι για όλες τις επιχειρήσεις νομιμοποίησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες.